Ζημιά στο σπίτι και ψάχνεις άμεση λύση? Στο 11888 θα βρεις ηλεκτρολόγους, υδραυλικούς, τεχνικούς ανελκυστήρων αλλά και κλειδαράδες. Ό,τι και αν ψάχνεις, το βρίσκεις στο 11888. Έλα ρε, να κάτσεις στη θέση μου. Μην κουράζεσαι με τη μπακ τσάντα σου. Πάλι τρολάρεις τον κόσμο, Αγισίλαε. Κάμε δουλειά σου, Μάρθα. Έλα. Από πού πηγάζει τόση φρεσκάδα? Η δική μας πηγάζει από το Βίκο. Γιατί τα νέα αναψυκτικά Βίκος είναι τα μόνα με φυσικό μεταλλικό νερό. Την Κυριακή με τη Real News. Σωτηρία Μπέλου. Οι ανεπανάληπτες ερμηνείες της σε ένα συλλεκτικό CD. Μαζί. Flashpoint, το καλύτερο live album των Rolling Stones με όλες τις μεγάλες επιτυχίες τους. Και Real Taste, ο πόντος και οι γεύσεις του ταξίδι στη διεθνή κουζίνα και 10 σεφ εμπνέονται από το μαγιάτικο μποστάνι. Real News, η αληθινή εφημερίδα. Για να προχωρήσεις μπροστά, πρέπει πρώτα να κοιτάξεις πίσω. Και όλα αυτά που στην αρχή μοιάζουν με απλές εικόνες, να τα δεις να ζωντανεύουν και να αναβιώνουν μπροστά στα μάτια σου όλη την παραγωγική μας ιστορία. Από τον πυλό, στο μάρμαρο και στον παρούτι. Από την ελιά και το λάδι, στο νερό και στο μετάξι. Από το Βόλο στη Λέσβο και από εκεί στο Σουφλί. Από τη Στυμφαλία και τη Δημητσάνα, ως την Τίνο και τη Σπάρτη. Παντού. Ένα ταξίδι που θα σε κάνει να καταλάβεις ότι οι Έλληνες ήξεραν πάντα να αξιοποιούν τους φυσικούς πόρους, να δημιουργούν, να καινοτομούν και τελικά να προχωράνε μπροστά. Αυτό το ταξίδι κάνουμε πάνω από 10 χρόνια τώρα στο Πολιτιστικό Ίδρυμα του Ομίλου Πειραιός. Και σήμερα ξεκινάμε ένα νέο κύκλο για τον πολιτισμό και το περιβάλλον. Μέσα από τα 7 και σύντομα 9 μουσεία μας σε όλη την Ελλάδα, τις πρωτότυπες εκδόσεις, τα ερευνητικά και εκπαιδευτικά προγράμματα, τη βιβλιοθήκη, αλλά και μέσα από το ανεκτήμητης αξίας ιστορικό αρχείο στην Αθήνα. Αυτή είναι η κληρονομιά μας. Αυτή είναι η ταυτότητά μας. Μάρθα! Έλα, Γησίλα, Θέλω να μιλήσουμε πολύ σοβαρά για τη σχέση μας. Μη με χωρίσεις, Αγισίλα, Εγώ πότε θα γίνω μάνα? Λόλε! Από πού πηγάζει τόση φρεσκάδα? Η δική μας πηγάζει από το Βίκο. Γιατί τα νέα αναψυκτικά Βίκος είναι τα μόνα με φυσικό μεταλλικό νερό. Κλείνω και το Σάββατο στην Αγορά, Νίκος Πορτοκάλογλου, Φατμέ. Υπάρχει λόγος σοβαρός. Για πρώτη φορά σε εφημερίδα, δύο συλλεκτικά CD με όλες τις μεγάλες επιτυχίες τους. Πες μου πως είναι ψέμα. Αγορά. Νέα πολιτική και οικονομική εφημερίδα με την υπογραφή του Νίκου Χατζηνικολάου. 11. 8. 8. 8. Για ATM, τράπεζες, αλλά και πρακτορία ΟΠΑΠ. Ό,τι και αν ψάχνεις, το βρίσκεις στο 11888.
Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Είμαστε μαζί Δευτέρα βράδυ, όπως κάθε εβδομάδα, ζωντανά, για μια πολιτική συζήτηση εφόλης της ύλης με τον πρόεδρο του ποταμιού, τον κύριο Σταύρο Θεοδωράκη. Κύριε πρόεδρε, καλώς ορίσατε. Καλησπέρα. Θέλω η απόψινή συζήτηση να μην μείνει μόνο στα τετριμένα, αλλά να μιλήσουμε και λίγο για το μέλλον της χώρας. Μια συζήτηση η οποία τελευταία δεν γίνεται καθόλου, ίσως γιατί είμαστε όλοι μέσα στην πίεση αυτής της διαπραγμάτευσης που δεν λέει να τελειώσει. Θα έχουμε συμπολίτες εδώ μαζί μας, οι οποίοι θα με βοηθήσουν στην ανάκριση του Προέδρου του Ποταμιού, η ανάκριση εντός εισαγωγικών, αλλά και το εννοώ κιόλας, γιατί θα προσπαθήσουμε και πιεστικά όπου χρειαστεί να πάρουμε απαντήσεις. Θα ξεκινήσουμε με τη διαπραγμάτευση. Το πρώτο μου ερώτημα θα το αναγγείλω. Θα πάμε σε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα, γιατί θέλω να έχω ικανό χρόνο με τον Πρόεδρο σε αυτή την πρώτη κουβέντα που θα ανοίξουμε. Θα το προαναγγείλω το πρώτο ερώτημα, γιατί είναι τόσο γενικό που η εξειδίκευσή του στη συνέχεια είναι αυτή που θα φέρει το ενδιαφέρον. Ευρώ, πάση θυσία. Ό,τι κι αν μας πούν οι απέναντι. Ευρώ και με συντάξεις 320 ευρώ. Ευρώ και με ομαδικές απολύσεις. Αμέσως μετά από ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα, ξεκινάει η συνέντευξη με τον κύριο Σταύρο Θεοδωράκη. Ζημιά στο σπίτι και ψάχνεις άμεση λύση? Στο 11888 θα βρεις ηλεκτρολόγους, υδραυλικούς, τεχνικούς ανελκυστήρων, αλλά και κλειδαράδες. Ό,τι και αν ψάχνεις, το βρίσκεις στο 11888. Κλείνω και έρχομαι. Το Σάββατο στην Αγορά, Νίκος Πορτοκάλογλου, Φατμέ. Υπάρχει λόγος σοβαρός. Για πρώτη φορά σε εφημερίδα, δύο συλλεκτικά CD με όλες τις μεγάλες επιτυχίες τους. Πες μου πως είναι ψέμα. Αγορά. Νέα πολιτική και οικονομική εφημερίδα με την υπογραφή του Νίκου Χατζηνικολάου. Μάρθα! Έλα, Γησίλα, ε! Θέλω να μιλήσουμε πολύ σοβαρά για τη σχέση μας. Μη με χωρίσεις, Αγησίλα, ε! Εγώ πότε θα γίνω μάνα? Λόλε! Από πού πηγάζει τόση φρεσκάδα? Η δική μας πηγάζει από το Βίκο. Γιατί τα νέα αναψυκτικά Βίκο είναι τα μόνα με φυσικό μεταλλικό νερό. Για να προχωρήσεις μπροστά, πρέπει πρώτα να κοιτάξεις πίσω. Και όλα αυτά που στην αρχή μοιάζουν με απλές εικόνες, να τα δεις να ζωντανεύουν και να αναβιώνουν μπροστά στα μάτια σου όλη την παραγωγική μας ιστορία. Από τον πυλό, στο μάρμαρο και στο μπαρούτι. Από την ελιά και το λάδι, στο νερό και στο μετάξι. Από το Βόλο στη Λέσβο και από εκεί στο Σουφλί. Από τη Στυμφαλία και τη Δημητσάνα, ως την Τίνο και τη Σπάρτη. Παντού. Ένα ταξίδι που θα σε κάνει να καταλάβεις ότι οι Έλληνες ήξεραν πάντα να αξιοποιούν τους φυσικούς πόρους. Να δημιουργούν. Να καινοτομούν. Και τελικά να προχωράνε μπροστά. Αυτό το ταξίδι κάνουμε πάνω από 10 χρόνια τώρα στο Πολιτιστικό Ίδρυμα του Ομίλου Πειραιός. Και σήμερα ξεκινάμε ένα νέο κύκλο για τον πολιτισμό και το περιβάλλον. Μέσα από τα 7 και σύντομα 9 μουσεία μας σε όλη την Ελλάδα, τις πρωτότυπες εκδόσεις, τα ερευνητικά και εκπαιδευτικά προγράμματα, τη βιβλιοθήκη, αλλά και μέσα από το ανεκτήμητης αξίας ιστορικό αρχείο στην Αθήνα. Αυτή είναι η κληρονομιά μας. Αυτή είναι η ταυτότητά μας. Την Κυριακή με τη Real News. Σωτηρία Μπέλου. Οι ανεπανάληπτες ερμηνείες της σε ένα συλλεκτικό CD. Μαζί. Flashpoint. Το καλύτερο live album των Rolling Stones με όλες τις μεγάλες επιτυχίες τους. Και Real Taste.
Ο πόντος και οι γεύσεις του ταξίδι στη διεθνή κουζίνα και 10 σεφ εμπνέονται από το μαγιάτικο μποστάνι. Real News. Η αληθινή εφημερίδα. 11. 8. 8. 8. Για ATM, τράπεζες, αλλά και πρακτορία ΟΠΑΠ. Ό,τι και αν ψάχνεις, το βρίσκεις στο... 11, 8, 8, 8. Μπαίνουμε λοιπόν τώρα στη συζήτησή μας με τον πρόεδρο του ποταμιού, τον κύριο Σταύρο Θεοδωράκη, και το ερώτημα ετέθη ήδη, κύριε πρόεδρε. Ευρώπα, ασυθυσία. Ακόμη κι αν οι δανειστές ζητήσουν συντάξεις 320 ευρώ ή ομαδικές απολύσεις. Δεν δυσκολεύομαι. Ευρώπα, ασυθυσία. Γιατί ο άλλος δρόμος είναι ο δρόμος της κόλασης. Και κακώς η κυβέρνηση δεν διευκρινίζει ποιος είναι άλλος ο δρόμος. Και βλέπουμε ότι όλο και πιο πολλοί άνθρωποι στην Ελλάδα φλερτάρουν με το ενδεχόμενο ότι δύσκολα τα πράγματα, τι έχουμε να χάσουμε αν πάμε στη δραχμή. Δηλαδή λοιπόν, θα φύγουμε από τον παράδεισο του ευρώ. Όχι. Και θα πάμε στην κόλαση. Θα φύγουμε από μια πολύ δύσκολη κατάσταση, από μια βασανιστική κατάσταση. 26-27% ανεργία. Το 1/3 του πληθυσμού πτωχοποιημένο. Τα μεροκάματα τύπης στα 580 ευρώ, γιατί να μιλάμε τη γλώσσα της αλήθειας. Με τη μαύρη εργασία, με τη μαύρη εργασία να ανεβαίνει από μήνα Ακριβώς. σε μήνα, με τις επιχειρήσεις να κλείνουν από μήνα σε μήνα, με τους ασφαλισμένους να μην βρίσκουν φάρμακα, είναι ένα πολύ άσχημο περιβάλλον. Ο απελπισμένος, φτωχοποιημένος, άνεργος Έλληνας. Υπάρχει και περιβάλλον. Τι έχει να χάσει αν φύγουμε από το ευρώ? Έχει να χάσει. Υπάρχει το περιβάλλον της κόλασης. Και το περιβάλλον της κόλασης, εμείς δεν διστάζουμε να πούμε ότι είναι ένα. Το περιβάλλον της δραχμής. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν πας σκληρά στη διαπραγμάτευση. Έχει κάποια υποερωτήματα το ερώτημά σας. Δηλαδή, μα όλοι του λέτε τέλειωνε. Όχι, δεν του λέμε τέλειωνε. Του λέμε ότι... Και όχι μόνο του λέτε τέλειωνε, ναι. αλλά του λέτε είσαι και κολοτούμπας. Και αυτά δεν δένουν μαζί. Όχι. Ή... Μιλάτε και... με μένα. Μιλάτε ναι, με μένα. Έχετε δίκιο σε αυτό. Μιλάτε με μένα. Η υπόλοιπη αντιπολίτευση, ναι. εν πάση περιπτώσει. Δεν με ενδιαφέρει. Απ' τη μία τον λέει κολοτούμπα, απ' την άλλη του λέει τέλειο. Πρέπει να αποφασίσει. Να τα ξεκαθαρίσουμε όλα σήμερα. Δεν είμαστε ίδιο μαγαζί με τη Νέα Δημοκρατία και το ΠΑΣΟΚ. Είναι βέβαιο αυτό. Είναι απόλυτα βέβαιο. Γιατί διαβάζω και κάτι συζητήσεις τελευταία για ευρωπαϊκό μέτωπο. Ναι. Σαμαρά, Βενιζέλου, Θεοδωράκη. Βέβαια, εσείς το διαψεύσατε. Εκπονούνται από αυτούς. Αλλά αυτοί για να σας στέλνουν μαζί τους κάποια συγγένεια θα βλέπουν. Κοιτάξτε, όλοι κατά καιρούς μας στέλνουν μαζί τους. Εμείς όμως έχουμε αποφασίσει να έχουμε μια αυτόνομη πορεία. Και εμφανιστήκαμε στην πολιτική σκηνή επειδή πιστεύουμε ότι ο κύριος Σαμαράς και ο κύριος Βενιζέλος θα είχαν κάνει χάλια. Γι' αυτό μπήκαμε στην πολιτική. Αλλιώτικα δεν θα αφήναμε τις δουλειές μας για να μπούμε στην πολιτική. Μπήκαμε λοιπόν τον Μάιο πριν ένα χρόνο. Μπήκαμε γιατί ακριβώς πιστεύουμε ότι η πορεία ήταν λάθος. Πρόεδρε, εγώ διάβασα όμως. Είναι απόλυτο αυτό. Είναι διάβασα απόλυτο. Κάπου να λέτε, πρόεδρε, ότι τους τελευταίους 2-3 μήνες τα λέει καλά ο Βενιζέλος. Το είπα στην εφημερίδα σας. Δεν είπα όμως ότι αυτό αθωώνει τις πράξεις του Βενιζέλου στο παρελθόν. Είπα ότι όταν κάποιος φεύγει από την εξουσία, και παράδειγμα αυτό είναι ο Βενιζέλος, κάνει σωστές υποδείξεις για τα προβλήματα που έχει η χώρα. Αυτό δεν σημαίνει ότι θα συνυπάρξουμε εμείς. Είτε με τον κύριο Βενιζέλο, είτε με τον κύριο Σαμαρά, σε ένα κόμμα. Ωραία. Ή σε ένα μέτωπο. Τώρα, τι και σημαίνει να σας πω κάτι. Το ευρώ, αρχικά, δεν υπάρχει μέτωπο ευρωπαϊκό, έτσι, εάν δεν είναι μέσα και ο Τσίπρας. Εάν θέλουμε να συμπράξουμε σε ένα ευρωπαϊκό μέτωπο με τον Τσίπρα για να αντιμετωπίσουμε το μεγάλο πρόβλημα της χώρας, τότε είμαστε μαζί. Όλοι μαζί. Αυτό κρατείτε και θα επανέλθω σε αυτό, γιατί υπάρχει και μία πρότασή σας για σύσκεψη των πολιτικών αρχηγών. Με πρωτοβουλία του Πρωθυπουργού, να τη ζητήσει ο Πρωθυπουργός. Η πρότασή μας είναι για μια άλλη κυβέρνηση, κύριε Χατζηνικολάου. Θα έχουμε τη δυνατότητα να το πούμε. Θα το πούμε. Δεν τα πούμε όλα σήμερα. Α, κυβέρνηση οικουμενική, εθνικής ενότητας. Τι κυβέρνηση. Όχι,
Δεν είναι έτσι. Κρατείτε. Ναι. Θα έρθω σε αυτό. Έχουμε οι κυβέρνηση. Οι οικουμενικές στην Ελλάδα έχουν αποτύχει. Υπάρχει όμως άλλο σχέδιο. Δεν έχει κλείσει τρεις μήνες η κυβέρνηση και εσείς μου λέτε για μια άλλη κυβέρνηση. Εν πάση περιπτώσει, εγώ θα μείνω στο πρώτο μου ερώτημα. Ευρώπα ή θυσία. Επομένως, τι εισηγήσετε στον κύριο Τσίπρα να πει ναι στην ρήτρα μηδενικού ελλείμματος για τις κύριες συντάξεις. Πρώτα... Να πάμε σε συντάξεις 320 ευρώ. Εισηγούμε... Είναι αναπτυξιακή επιλογή αυτή. Εισηγούμε στον κύριο Τσίπρα να πει την αλήθεια στον ελληνικό λαό, κάτι που δεν έχει συμβεί. Δηλαδή να μας πει τι ακριβώς ζητάνε. Παρακολούθησα και την εκπομπή σας με τον κύριο Τσίπρα. Τι ακριβώς ζητάνε οι Ευρωπαίοι. Είπε τέσσερα σημεία. Συγγνώμη. Είπε τις συντάξεις. Αν μου μιλάτε για. Να τα πάρουμε ένα-ένα. Ομαδικές απολύσεις. Δεν το συζητάμε. Και το έχουμε πει πριν αρχίσει η διαπραγμάτευση. Δεν είναι αυτή τη στιγμή στο τραπέζι και δεν θα λύσει κανένα πρόβλημα αυτή τη στιγμή της ελληνικής οικονομίας. Συντάξεις. Έτσι. Θα πρέπει να μιλήσουμε με τη γλώσσα της αλήθειας προς τον κόσμο. Το πρόβλημα δεν είναι μόνο να υπερασπιστούμε τις συντάξεις οι οποίες υπάρχουν αυτή τη στιγμή. Το θέμα για μια κυβέρνηση είναι να υπερασπιστεί τις συντάξεις αυτών των ανθρώπων που δουλεύουν σήμερα και των παιδιών μας που δουλεύουν αύριο. Και θα πρέπει να παραδεχτεί η κυβέρνηση ότι αυτό το ασφαλιστικό, όχι μόνο με δικές της βέβαια ευθύνες, κυρίως με ευθύνες των προηγούμενων, πάει κατευθείαν στα βράχια. Σε 5 χρόνια, σε 7 χρόνια δεν θα μπορεί να πληρώσει καμία σύνταξη. Άρα εμείς λέμε, επί παραδείγματι, ότι δεν μπορεί παρά η κυβέρνηση να έχει βάλει μόνη της το ζήτημα. Ότι δεν μπορούν να υπάρχουν πρόωρες συντάξεις 45 και 50 ετών. Νομίζω ότι αυτό το δέχεται η κυβέρνηση. Δεν το βάζει. Νομίζω δεν ότι αυτό βάζει. Που δεν δέχεται. Να σας πω άλλο ένα θέμα είναι για τις συντάξεις. Κύρια σύνταξη στα 320 ευρώ. Ούτε μισθοδοτικό. Εσείς μπορείτε να ζήσετε, όχι. Κύριε Πρόεδρε, με 320 ευρώ. Μα δεν το βάζουμε. Να σας πω ένα άλλο ζήτημα που βάζουμε για τις συντάξεις. Εγώ αμφιβάλλω αν μπορείτε να ζήσετε. Εγώ δεν μπορώ να ζήσω. Κανείς 15 μέρες με 320 ευρώ. Κανείς δεν μπορεί να ζήσει, λοιπόν, αλλά προσέξτε. Πώς ζητάμε λοιπόν, να σας πω. Πώς μπαίνει πάνω στο τραπέζι για συζήτηση η σύνταξη των 320 ευρώ. Θα σας πω γιατί μπαίνει στο εγώ τραπέζι. Εγώ είμαι θα σας δώσω μια φανατικός υπέρμαχος της ευρωπαϊκής πορείας και της παραμονής στο ευρώ. Κύριε Χατζηνικολάου. Αλλά όχι πάση θυσία. Κύριε να θυσιάσουμε και το άλλο 1/3 της κοινωνίας. Έχουμε θυσιάσει ήδη είναι στα μνημόνια το 1/3 της κοινωνίας. Επιτρέψτε μου, αυτό είναι το δίλημα που θέτουν στα παράθυρα οι υπουργοί του ΣΥΡΙΖΑ. Βεβαίως. Που δεν έχω καταλάβει ότι είναι το πραγματικό δίλημα της χώρας. Δηλαδή, να σας δώσω μια συγκεκριμένη απάντηση. Πρώτα για τις συντάξεις. Η κυβέρνηση θα πρέπει να πει ότι θα πρέπει να βάλουμε ανώτατο όριο για τις συντάξεις στη χώρα. Ανώτατο όριο. Δηλαδή, πόσο είναι η σύνταξη που πρέπει να παίρνει ένας Έλληνας πολίτης. Αυτό πρέπει να το βάλει η κυβέρνηση μιας χώρας που ναυαγεί στο ασφαλιστικό, πρέπει να το βάλει. Μπορεί να είναι 2.000, μπορεί να είναι 1.900, να το βρούμε ποιο είναι. Αλλά πρέπει να υπάρχει ένα ανώτατο όριο. Δεν μπορούμε να κάνουμε, να μην βλέπουμε το πρόβλημα του ασφαλιστικού. Τώρα, τι πιστεύω ότι γίνεται. Η κυβέρνηση, επειδή πήγε πολύ απροετοίμαστη στη διαπραγμάτευση, πήγε χωρίς στόχο, χωρίς όπλα. Και το δέχτηκε και ο κύριος Τσίπρας. Ξεχάσαμε να πούμε στις 20 Φλεβάριου ότι χρειαζόμαστε κάποια λεφτά. Και λέει απλώς τα λάθη είναι ανθρώπινα. Δεν ήταν λάθη ανθρώπινα. Γιατί εμείς το είχαμε υποδείξει. Εμείς το είχαμε υποδείξει. Το ότι δεν μας άκουσε είναι πρόβλημα του κομματικού του επιτελείου. Άρα, ναι, όταν πηγαίνεις. Ακούσατε μισή την απάντηση του όταν κύριου πηγαίνεις. Τσίπρα. Γιατί ο κύριος Τσίπρας είπε, ναι, κάναμε λάθος που δεν θέσαμε το ζήτημα των χρημάτων στις 20 Φεβρουαρίου. Έγκλημα, μήπως. Αλλά μας δόθηκαν προφορικές διαβεβαιώσεις στο Eurogroup της 20 Φεβρουαρίου. Οι οποίες δεν τηρήθηκαν στη συνέχεια. Κοιτάξτε, το λάθος ήταν ότι δεν μπήκαν στο χαρτί. Να σας πω κάτι. Ήταν οι μέρες που μιλάγαμε συχνά με τον κύριο Τσίπρα. Το είχαμε επισημάνει. Οι λογικές. Θέλω να πω, με μεγάλη ευκολία βλέπουμε τα λάθη των δικών μας κυβερνήσεων και όντως έγιναν πολλά λάθη στη διαπραγμάτευση αυτούς τους μήνες, αλλά δεν βλέπουμε τα λάθη των απέναντι. Οι απέναντι υποτίθεται, και το υποτίθεται το υπογραμμίζω, είναι εταίροι μας. Μπορεί να μας υπόσχονται στο Eurogroup της 20 Φεβρουαρίου με μεγάλο ότι κόστος θα λύσουν το θέμα χρηματοδότησης και να μην το τηρούν. Κύριε Χατζηνικολάου, με μεγάλο κόστος από την επόμενη μέρα των εκλογών, εγώ βγήκα και είπα στηρίζουμε απόλυτα την κυβέρνηση στην υπόθεση διαπραγμάτευσης. Και το έκανα και πράξη. Δηλαδή, όταν πήγα στην Ευρώπη, στήριζα τον Αλέξη Τσίπρα. Στις συζητήσεις μου με κορυφαίους Ευρωπαίους ηγέτες, στήριζα τον Αλέξη Τσίπρα. Και το παραδέχτηκε και ο ίδιος ότι. Υπήρξε μια απόλυτη. Όχι. Στην Ευρώπη.
Δηλαδή στην Ευρώπη με τον Σούλτς, ας πούμε, βέβαια, με τον Γιούγκερ, με τον Γιούγκερ, με τον στη Γερμανία, με τον Στάινμάγερ, με όλους, γιατί η λογική μας... Με το Θαπατέρο και μέσα ή μόνο στη δήλωση απ' έξω. Όχι. Γιατί υπάρχει και ένα τέτοιο σύστημα. Μπαίνεις μέσα και λες, έλα τώρα αυτός ο Τσίπρας και βγαίνεις έξω και λες... Όχι, αυτά τα πολιτικά αντικακόλπα εγώ δεν τα έχω μάθει και ξέρετε, αυτά τα ψέματα έχουν και κοντά ποδάρια, δηλαδή κάποια στιγμή διαρρέεται. Είναι σαφές ότι εμείς στηρίξαμε μια σκληρή διαπραγμάτευση με την κυβέρνηση. Αλλά τι σημαίνει σκληρή διαπραγμάτευση? Τι σημαίνει σκληρή διαπραγμάτευση? Σημαίνει να μην ξέρω ποιους έχω διαπραγματευτές και να τους αλλάζω κάθε εβδομάδα? Σημαίνει να μην έχω στόχο? Σημαίνει να μην αναγνωρίζω τα προβλήματα της χώρας μου? Νομίζω ότι η κυβέρνηση έχασε πολλά. Η κυβέρνηση, να σας πω κάτι που ίσως οι πολίτες δεν το ξέρουν. Η Ευρώπη ήθελε τον Τσίπρα. Ήθελε τον Τσίπρα. Την είχε κουράσει ο Σαμαράς και ο Βενιζέλος. Υπήρχαν οι συζητήσεις για τη διαφθορά, οι συζητήσεις για τα συμφέροντα. Και είχε πει, και ήταν φανερό, και το λέει τώρα και ο Σαμαράς, ότι επιτέλους να αλλάξουν οι Έλληνες, να πάνε σε ένα νέο ηγέτη. Είχε λοιπόν όλο το πεδίο μπροστά του ο κύριος Τσίπρας να παίξει μια καλή μπάλα με τους Ευρωπαίους. Και αντί για αυτό, τι έκανε? Μπήκε στο γήπεδο να κάνει φάουλ, να κάνει καθυστέρηση. Επομένως, να μην δει τα δίχτυα να μην κάνει τη σωστή επίθεση. Ενώ μπορούσε, κύριε Πρόεδρε, να το κάνει. Προτιμούσατε δηλαδή τη διαπραγμάτευση όπως την έκανε η κυβέρνηση Σαμαρά Βενιζέλου? Μα αυτό προτιμούσατε είπα. Τη διαπραγμάτευση του κυρίου Γκίκα Χαρδούβελη από αυτή του κυρίου Βαρουφάκη? Αυτό... Θέλω να κάνετε τη σύγκριση και να μου δώσετε μια ειλικρινή απάντηση. Την κάνω. Ναι. Και σας είπα ότι εμείς θέλαμε ο κύριος Τσίπρας να κάνει μια αποτελεσματική, σκληρή διαπραγμάτευση. Και γιατί ζητάτε από τον κύριο Τσίπρα να δεχθεί αυτά που αρνήθηκε να υπογράψει ο κύριος Σαμαράς και ο κύριος Βενιζέλος? Διότι προφανώς... Δεν ζητάμε αυτό. Ένα λεπτό. Δεν ζητάμε μα αυτό. Μα είπε ο κύριος Τσίπρας εδώ την περασμένη Δευτέρα. Μα εμείς... Κύριε Πρόεδρε, μας είπε ότι του ξαναέβαλαν μετά την 20η Φεβρουαρίου στο τραπέζι το mail Χαρδούβελη. Ναι. Μα το mail Χαρδούβελη, ο κύριος Σαμαράς και ο κύριος Βενιζέλος λένε ότι δεν θα το υπέγραφαν. Κύριε Χατζηνικολάου, γιατί ζητάμε από τον Τσίπρα να το υπογράψει? Θα του βάλουν κι άλλα. Όσο καθυστερεί. Και να όσο... πίνε σε όλα, λέτε. Να σας πω γιατί. Αφού μου είπατε Ευρώπαση θυσία. Συγγνώμη. Θα του βάλουν κι άλλα. Γιατί όσο καθυστερεί, είμαστε μια μικρή χώρα που έχουμε πολλά αιτήματα. Η μόνη λύση μας είναι να φανούμε αποτελεσματικοί και σοβαροί. Να πούμε ότι εμείς αυτή τη χώρα κάνουμε αυτές τις 5 μεταρρυθμίσεις. Κάνουμε αυτές τις 5 αλλαγές και έχουμε αυτές τις 5 απαιτήσεις. Αν αυτό το πράγμα δεν το βάζεις και κάθε μέρα πηγαίνεις και κοιτάς τους παλιούς καταλόγους, κάτι θα ανασύρουν και αυτοί από τον παλιό κατάλογο. Η Ελλάδα, σας λέω, είχε μια πολύ μεγάλη ευκαιρία. Και φοβάμαι ότι ο Αλέξης Τσίπρας τη χάνει αυτή την ευκαιρία παίζοντας με τις ισορροπίες στις συνιστώσεις του. Μπορούσε εξ αρχής να βάλει στην Ευρώπη 5 μεγάλες μεταρρυθμίσεις και να πάρει 5 πράγματα για τους Έλληνες. Δεν το έκανε. Δεν το έκανε για 2 λόγους, φοβάμαι. Πρώτον, γιατί δεν είχε ένα ολοκληρωμένο σχέδιο. Και είναι λάθος. Είναι δικό του πρόβλημα που δεν είχε ολοκληρωμένο σχέδιο. Γιατί 2 χρόνια ζητούσε εκλογές. Και το δεύτερο που είναι πολύ σημαντικότερο είναι γιατί έχει συνέχεια το αυτί του προς τις συνιστώσεις. Μην παρεξηγηθεί μία συνιστώσα εάν πούμε για ιδιωτικοποιήσεις, μην παρεξηγηθεί άλλη συνιστώσα εάν πούμε για μεταρρυθμίσεις. Εδώ υπάρχει μία τρέλα. Να μην συνομιλεί με το κόμμα του. Βέβαια. Πολύ δημοκρατική αντίληψη. Πολύ δημοκρατική αντίληψη. Και να σας πω γιατί, τι εννοώ. Είμαι ξεκάθαρος. Ένας ηγέτης όταν φεύγει και γίνεται πρωθυπουργός μιας χώρας, η έγνοια του είναι η κοινωνία και δεν είναι το κόμμα του. Είμαι απόλυτος. Δεν είναι η έγνοια του τι θα πει η τάδε συνιστώσα. Τι υπάρχει στα κόμματα? Πιστεύετε σήμερα ότι έχουμε μια δημοκρατία τέτοια η οποία εκφράζεται μέσα από πλατιές διαδικασίες μέσα από τα κόμματα? Να είμαστε σοβαροί. Τα κόμματα είναι οδυνηρές μειοψηφίες. Υπάρχουν οι ηγέτες. Ο Τσίπρας πήρε μια καθαρή εντολή. Κύριε Θεοδωράκη, αυτός κέρδισε τις εκλογές. Είστε τρόικα εσωτερικού. Και θα έπρεπε. Τρόικα εσωτερικού. Σας το λέω όπως το λένε ορισμένα από τα στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ. Ναι. Νίκος Φίλης την περασμένη Κυριακή στη Real News. Ναι. Η αντιπολίτευση είναι τρόικα εσωτερικού. Υπενισότανε Σαμαρά, Βενιζέλο, Θεοδωράκη. Και παράλληλα, κοιτάξτε, έχει δίκιο ο Τσίπρας να λέει. Να πάμε στο πρώτο. Είναι μαζί αυτά. Παρακαλώ. Είναι ένα ερώτημα. Ο Τσίπρας λέει, μου έστησαν παγίδα Βενιζέλος και Σαμαράς. Με το σενάριο της αριστερής παρένθεσης θα μπορούσαν να έχουν κλειδώσει τη συμφωνία. Εν πάση περιπτώσει θα μπορούσαν σίγουρα να έχουν πάρει από την αρχή παράταση
του μνημονίου του προηγούμενου μέχρι τον Ιούνιο. Μα γιατί? Πήρανε μόνο για δύο μήνες για να με παγιδεύσουν. Συγγνώμη. Γιατί εδώ ζούμε ένα θέατρο του παραλόγου. Προεκλογικά έλεγε ο Τσίπρας ότι δεν χρειάζεται καμία παράταση. Ότι θα πάει στην Ευρώπη, ότι τα έχει όλα έτοιμα και η κυρία Μέρκελ θα συμφωνήσει σε όλα μαζί του. Τώρα ανακαλύπτει ότι του έσαν παγίδα. Τι λέμε εμείς? Έτσι. Να πάω σε αυτό το τελευταίο λοιπόν, πριν πάω στη Τρόικα εσωτερικού. Εμείς τι λέμε? Ότι ο κατήφορος. Ο Σαμαράς και ο Βενιζέλος έπρεπε το Σεπτέμβρη να έχουν τελειώσει την αξιολόγηση. Ο Σαμαράς και ο Βενιζέλος έπρεπε να είχαν πάρει μια μεγαλύτερη παράταση. Έπρεπε να είχαν πάρει μια μεγαλύτερη παράταση. Σεπτέμβρη δεν έλεγε το χρονοδιάγραμμα ότι έπρεπε να έχει ολοκληρωθεί η προηγούμενη, τρέχουσα, η πέμπτη αξιολόγηση. Δεν έπρεπε να έχουν τελειώσει. Κύριε Χατζηνικολάου. Και δεν τέλειωσαν το Σεπτέμβρη. Είδα γιατί τον... έφεραν την προεδρική εκλογή νωρίτερα. Να σας πω. Και εσείς μάλιστα. Απαντήστε μου. Εσείς μάλιστα ήσασταν σύμφωνος να εκλεγεί πρόεδρος από την προηγούμενη Βουλή. Ναι. Τι πιστεύετε? Γιατί ήταν εθνικά αν είχε... σωστό. Ωραία. Ερώτηση λοιπόν κρίσεως. Αν είχε εκλεγεί πρόεδρος από την προηγούμενη Βουλή και ήταν ακόμα η κυβέρνηση Σαμαρά Βενιζέλου, θα είχαμε φύγει από το μνημόνιο? Θα είχε φύγει το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, όπως έλεγε προεκλογικά? Αυτά είναι αστεία πράγματα. Κύριος... λοιπόν... κύριε Χατζηνικολάου, είδα τον Θαπατέρο στην Ισπανία. Πρωθυπουργό 8 χρόνια. Και το ρωτάω κάποια στιγμή. Χάσατε τις εκλογές και δεν κάνατε τίποτα γι' αυτό. Και μου λέει, η υποχρέωσή μου ήταν να περάσω κάποια μέτρα, να διασφαλίσω την πορεία της χώρας μου και να χάσω τις εκλογές. Δεν με ένοιαζε. Προτιμούσα να φανώ χρήσιμος στην ισπανική κοινωνία παρά να εξασφαλίσω ένα μέλλον για το Σοσιαλιστικό Κόμμα. Αυτό νομίζω ότι είναι μια σκέψη η οποία γίνεται πολύ σπάνια στην Ελλάδα. Αν με ρωτάτε λοιπόν για το αν έπρεπε η προηγούμενη κυβέρνηση να εξασφαλίσει κάποια πράγματα πριν πάμε σε αυτή την εκλογική μάχη, σας λέω, έπρεπε η προηγούμενη κυβέρνηση να εξασφαλίσει και μεγαλύτερο χρόνο παράτασης και να είχε λύσει μερικά ζητήματα και να μην τα δώσει ως καυτή πατάτα στον ΣΥΡΙΖΑ. Αλλά και ο ΣΥΡΙΖΑ έπρεπε να είχε τη σοφροσύνη. Ή δεν κατέβασε η κυβέρνηση Σαμαρά τα μολύβια μετά τις ευρωεκλογές? Αυτό ακριβώς έκανε. Τα κατέβασε. Αυτό ακριβώς έκανε. Και δεν έκανε καμία μεταρρύθμιση το καλοκαίρι. Και δεν έκανε καμία αλλαγή το Σεπτέμβριο που τη συζητάγαμε. Καμία αλλαγή τον Οκτώβριο. Ναι, αλλά εσείς με μια λογική... να μείνει η κυβέρνηση. Όχι βέβαια. Εμείς λέγαμε. Συμφωνήσει όχι. Ότι πρέπει να εκλέξει η προηγούμενη Βουλή. Αντιλαμβάνομαι ότι μερικά ερωτήματα τα κάνετε για επικοινωνιακούς λόγους, αλλά επιτρέψτε μου να είμαι και λίγο ξεκάθαρος. Δεν κάνω τίποτα για επικοινωνιακούς λόγους. Το ποτάμι, σε συναντήσεις σας. Μα το ποτάμι δημιουργήθηκε για να γκρεμίσει τη Νέα Δημοκρατία και το Πασόκ. Με συγχωρείτε πολύ. Ναι. Δεν συμφωνήσατε τότε ότι υπάρχει ανάγκη εκλογής Προέδρου της Βουλής από την προηγούμενη Βουλή. Βέβαια. Γιατί? Επομένως, γιατί συμφωνήσατε να μείνει η κυβέρνηση Σαμαρά Βενιζέλου. Όχι. Και ρωτώ εγώ. Όχι γι' αυτό. Τι θα κερδίζαμε αν έμενε παραπάνω? Και εκείνοι λένε ότι δεν θα υπέγραφαν το mail Χαρδούβελη. Λένε ότι θα έδιωχναν, λέει ότι θα έδιωχνε ο κύριος Σαμαράς το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Λέει ότι θα μας πήγαινε σε επιστοληπτική γραμμή το και ποτάμι. Θα βγαίναμε από το μνημόνιο. Θα βγαίναμε από το μνημόνιο με τον κύριο Σαμαρά, κύριε Θεοδωράκη? Το απάντησα και πριν. Και σας είπα ότι είναι αστεία πράγματα αυτά. Το ποτάμι όμως δημιουργήθηκε, σας είπα και πριν, για να γκρεμίσει το παλιό πολιτικό σύστημα. Δεν δημιουργήθηκε σήμερα που βγήκε ο Τσίπρας, δημιουργήθηκε τότε που κυβερνούσε η Νέα Δημοκρατία με το Πασόκ. Αλλά υπάρχει ένα μεγαλύτερο ερώτημα. Η κατάσταση ήταν άσχημη για τη χώρα. Τι ξέραμε. Το ποτάμι λοιπόν έλεγε υπεύθυνα ότι θα πρέπει να λυθούν κάποιες εγκρεμότητες και μετά να πάμε σε εκλογές. Και ο ΣΥΡΙΖΑ έλεγε, όχι, εδώ και τώρα εκλογές και εμείς έχουμε τη μαγική λύση. Και έρχεται ο κύριος Τσίπρας μετά από τόσους μήνες και λέει, δεν υπάρχει μαγική λύση. Εμείς λοιπόν που δεν ήμασταν επαγγελματίες της πολιτικής, το ξέραμε ότι δεν υπάρχει μαγική λύση. Το ξέραμε ότι δεν μπορεί ο κύριος Τσίπρας την επόμενη μέρα να αυξήσει το κατώτατο μισθό. Θυμάστε, εδώ στην εκπομπή σας έγινε, που είπαμε πολύ μεγάλη ειλικρίνεια, το θυμάστε τι πόλεμο δέχτηκα μετά την εκπομπή σας, που είπαμε πολύ μεγάλη ειλικρίνεια ότι ο ΣΥΡΙΖΑ δεν θα αυξήσει το μισθό την επόμενη μέρα και δεν μπορεί να αυξηθεί ο μισθός με μια υπουργική πράξη. Πρέπει να υπάρξει ανάπτυξη στην κοινωνία. Και βγήκε ο κύριος Κουρλέτης, νομίζω, την επόμενη μέρα και να πει: τι είναι αυτά που λέει ο Θεοδωράκης? Εμείς την Δευτέρα θα αυξήσουμε το κατώτατο μισθό. Τα ψέματα αυτά εμείς τα είχαμε καταγγείλει προεκλογικά. Άρα δεν μπορεί να προφασίζεται σήμερα ο ΣΥΡΙΖΑ και ο κύριος Τσίπρας. Προσωπικά ο κύριος Τσίπρας δεν μπορεί να προφασίζεται ότι δεν ήξερε. Αυτά ο ένφια θα καταργιόταν την επόμενη μέρα. Την επόμενη μέρα. Όλα αυτά θα γινόταν την επόμενη μέρα. Και τους λέγαμε, παιδιά,
Έχουν γίνει λάθη από τους προηγούμενους. Πολλά λάθη και εγκληματικά λάθη. Αλλά δεν μπορείτε την επόμενη μέρα. Αυτοί όμως πήγαν στις εκλογές με τη λογική του μαγικού ραβδιού. Και τώρα που δεν τους βγαίνει το μαγικό ραβδί, απλώς λένε, κύριε Πρόεδρε, δώστε μας μία πίστη. Αν ήσασταν τώρα εσείς υπεύθυνος για τη διαπραγμάτευση. Να πούμε πρώτα για την Τρόικα. Μια θετική Τρόικα. Να πούμε αν είμαστε Τρόικα ή όχι. Α, ναι, να το πείτε. Να πούμε αν είμαστε Τρόικα, Τρόικα εσωτερικό. Ναι. Τρόικα εσωτερικό. Και μια που ρωτάω για την Τρόικα εσωτερικού, να θυμίσω ότι ο Σούλτς, για παράδειγμα, ο πρόεδρος του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, κουνώντας το χέρι προς την ελληνική κυβέρνηση, τους είπε όχι τον Καμένο στην κυβέρνηση, βάλτε το Θεοδωράκι. Δεν τους το είπα, όχι του Σανέλ. Δεν του το είπε ο κύριος Σούλτς. Του το είπαν οι πράσινοι, του το είπαν πάρα πολύ. Εγώ δεν άκουσα όμως τον Σταύρο Θεοδωράκη να βγει τότε με μια δήλωση δυνατή και να πει: «Επ, τι κάνετε, παρέμβαση στα εσωτερικά μας?» Από πού και ως πού υποδεικνύεται στο πρώτο κόμμα με ποιον θα συνεργαστεί και με ποιον όχι. Δεν σας άκουσα να το λέτε αυτό. Προφανώς κολακευτήκατε από τις προτάσεις. Όχι, όχι. Κάνετε λάθος. Πρώτον, είπα ότι αν ο Πρωθυπουργός πιέζεται από τους εταίρους, να βγει να το καταγγείλει. Να μην το λένε διάφορα φερέφωνα ότι πιέζουν. Να βγει ο κύριος Πρωθυπουργός και να πει: «Με πιέζουν να αλλάξω εταίρο». Έτσι. Δεν το έχει πει ο Πρωθυπουργός. Δεν έχω την αίσθηση δηλαδή ότι πιέζεται ο Πρωθυπουργός να αλλάξει εταίρο. Αυτό που λένε κάποιοι στην Ευρώπη και κάποιοι από αυτούς το λένε φωνακτά. Αυτοί γιατί προτιμούν εσάς από τον κύριο Καμένο? Δεν ξέρω αν προτιμούν εμένα. Και δεν ξέρω ποιον προτιμούν. Το λένε. Να σας πω. Όχι. Τι λένε. Να σας πω τι λένε. Λένε ότι ένα ακροδεξιό κόμμα όπως είναι η ΑΝΕΛ. Είναι ακροδεξιό κόμμα, γιατί αυτή ο ίδιος, καθισμένος εκεί απέναντι, ναι, πριν από λίγο καιρό, όταν τον ρώτησα, αυτοτοποθετήθηκε στο χώρο του Πατριωτικού Κέντρου, έτσι, ναι, ναι, μου είπε. Όλοι Πατριωτικό Κέντρο είναι τώρα. Όλοι Πατριωτικό Κέντρο είναι. Αλλά ο καθένας έχει την ιστορία του. Και ξέρουμε τι έχει υποστηρίξει ο κύριος Καμένος στο παρελθόν. Σε όλα τα επίπεδα. Στην κοινωνική πολιτική, στις σχέσεις των ανθρώπων. Δεν θέλω να μπούμε σε λεπτά ζητήματα αυτή τη στιγμή, γιατί υπάρχει ένα μεγαλύτερο ζήτημα που έχετε θέσει για την Τρόικα εσωτερικού. Αλλά ο κύριος Καμένος σε κάθε ευκαιρία εκφράζει εθνικιστικές, ρατσιστικές σε πολλές περιπτώσεις, ακροδεξιές απόψεις. Και η Ευρώπη έχει μία αντίθεση σε αυτές τις απόψεις. Αυτό είναι το πρόβλημα, κύριε Χατζηνικολάου. Και ξέρετε ότι η Ευρώπη παλιότερα πήγα στη σοσιαλιστική ομάδα. Έτσι. Και μίλησα στη σοσιαλιστική ομάδα, στο Ευρωκοινοβούλιο. Και τους είπα βέβαια πολύ αυστηρά πράγματα για το μνημόνιο. Τους είπα ότι έχετε κάνει ένα καλλίγραμμα πτώμα την Ελλάδα. Έτσι. Τα είπα όλα αυτά και παράλληλα δέχτηκα ένα καταιγισμό πυρών πώς μια τέτοια χώρα και μια αριστερή κυβέρνηση αυτή τη στιγμή βρίσκει διέξοδο σε μια συνεργασία με έναν ακροδεξιό εταίρο. Οι φίλοι του κυρίου Τσίπρα τα θέτουν αυτά. Δεν τα θέτουμε εμείς. Αντιλαμβάνεστε. Και αυτός πρέπει να δώσει την απάντηση. Έχει δημιουργηθεί ένα πολιτικό, σε εισαγωγικά βάζω τη λέξη, μίσος ανάμεσα σε εσάς και τον κύριο Καμένο. Κανένα δεν μπορώ να δεν το εξηγήσω. Δεν ξέρω τον κύριο Καμένο. Παρότι είναι στην πολιτική από το 93, πότε είναι στην πολιτική. Από το 93 και έκανα πάντα πολιτικό ρεπορτάζ. Εγώ δεν τον ξέρω τον κύριο Καμένο. Ούτε το χέρι μου του έχω δώσει, ούτε έχουμε μιλήσει ποτέ. Έχει τύχει. Έτσι. Άρα δεν μπορώ να έχω προσωπικό μίσος. Λέω ότι ο κύριος Καμένος έχει επικίνδυνες πολιτικές για την Ελλάδα. Κύριε Χατζηνικολάου, θέλετε να σας πω μια μικρή ιστορία, επειδή επιμένετε. Θα σας την πω. Και αφορά τη Θράκη, την οποία ξέρετε πολύ καλά σαν περιοχή. Είναι η περιοχή της καταγωγής μου. Μάλιστα. Εκεί γεννήθηκα. Μάλιστα. Λοιπόν, εκεί υπάρχει ένα χωριό. Αμιγώς μουσουλμάνικο χωριό. Το ξέρουμε όλοι. Ο Εχίνος. Το ξέρετε. Στη Ροδόπη. Έτσι. Είναι ένα αμιγώς μουσουλμάνικο χωριό. Δηλαδή, όταν λέμε αμιγώς, εννοούμε 100% μουσουλμάνοι κάτοικοι. Λοιπόν, ξέρετε τι έγινε τη Μεγάλη Παρασκευή? Έχετε πληροφορηθεί? Όχι. Να σας το πω εγώ τι έγινε. Για να δείτε πόσο επικίνδυνοι είναι μερικοί άνθρωποι και πόσο μεγάλη έχει ευθύνη ο κύριος Τσίπρας για τις επιλογές του. Λοιπόν, τη Μεγάλη Παρασκευή μαζεύτηκαν κάποιοι απόστρατοι αξιωματικοί από τις γύρω περιοχές, από την Ξάνθη, από την Κομωτινή, από την Αλεξανδρούπολη, από τη Θεσσαλονίκη. Μαζεύτηκαν λοιπόν κάποια απόστρατη αξιωματική. Έστειλε ο κύριος Καμένος και μια μικρή δύναμη στρατιωτών του τέταρτου σώματος. Έστειλε και μια μπάντα, ένα τμήμα της μπάντας του τέταρτου σώματος. Και πήρανε τον επιτάφιο από την εκκλησία που είναι έξω από το μουσουλμάνικο χωριό. Και για πρώτη φορά κάνανε μαζί με τον επιτάφιο περιφορά. Την περιφορά σε
όλο το μουσουλμάνικο χωριό. Αντιλαμβάνεστε τι μπορεί να σημαίνει αυτό για τις ισορροπίες της περιοχής. Έγινε για πρώτη φορά και ευτυχώς που υπήρχαν κάποιοι προφανώς ψύχρεμοι και από την πλευρά των χριστιανών, στα γειτονικά χωριά μιλάω, και από την πλευρά των μουσουλμάνων. Ποια επίδειξη κάνεις όταν Παρασκευή έχεις ένα ένοπλο τμήμα, έχεις μια στρατιωτική μπάντα και έχεις απόστρατους αξιωματικούς να κάνουν ουσιαστικά παρέλαση μέσα σε ένα μουσουλμανικό χωριό. Τι προσπαθείς να κάνεις? Προσπαθείς να ανάψεις ένα σπίρτο σε μια πυρηταποθήκη. Και αυτός είναι ο κίνδυνος. Οι μουσουλμάνοι, κοιτάξτε, και οι χριστιανοί... Δεν ξέρω τις πραγματικές συνθήκες. Θα τα ελέγξετε. Και θα τα ελέγξω. Έχετε την ικανότητα να τα ελέγξετε. Εάν είναι όμως έτσι όπως σας τα λέω... Ήδη οι συνεργάτες μου από το κοντρόλ μου λένε ότι αναζητούν φωτογραφίες από το περιστατικό. Να σας πω κάτι. Και ότι θα τις βρουν στο διαδίκτυο. Εάν είναι έτσι όπως τα λέω όμως, οφείλει μία απάντηση ο κόσμος της αριστεράς. Οφείλει μία απάντηση ο πατριωτικός, ο πατριώτης Έλληνας. Έχουμε μία χώρα η οποία κινείται με προσοχή όλο αυτό το διάστημα για να μην δημιουργήσουμε οποιοδήποτε εθνικό ζήτημα. Και υπάρχει μία απερίσκεψη, μία απερίσκεπτη συμπεριφορά που λέει ότι μπορώ ανά πάσα στιγμή για το δικό μου προσωπικό καλό και για κανένα άλλο, γιατί βέβαια το τι κάνεις στον επιτάφιο στο μουσουλμανικό χωριό το βράδυ δεν σημαίνει ότι αλλάζεις τις πεπιθήσεις των μουσουλμάνων, έτσι, για να είμαστε σοβαροί. Γιατί το κάνεις? Για να κάνεις μια επίδειξη δύναμης εσύ ως υπουργός αμήνης. Αυτά τα πράγματα είναι επικίνδυνα. Και να σας πω κάτι. Το είχα πει στον κύριο Τσίπρα. Είναι επικίνδυνες οι δηλώσεις του κύριου Καμένου στην Κύπρο. Δεν θα πω τίποτα άλλο. Δεν θέλω. Τα ξέρει και ο κύριος Αναστασιάδης, ο πρόεδρος. Το συνάντησα και μιλήσαμε. Είναι επικίνδυνες οι δηλώσεις του κυρίου Καμένου στην Κύπρο. Όταν πάει να υπάρξει μια αλφα συνεννόηση. Λοιπόν, βρήκαμε φωτογραφίες στο διαδίκτυο, μισό λεπτό. Με ειδοποιούν από το κοντρόλ ότι μπορούμε να δούμε κάποιες φωτογραφίες από το περιστατικό. Εδώ είναι. Είναι από το xanthinews.gr. Μπήκαν τώρα οι συνεργάτες μου και το βρήκανε. Και βεβαίως η λειτουργία στην Εκκλησία είναι λειτουργία στην Εκκλησία. Εγώ δεν μιλάμε γι' αυτό. Μιλάμε για το ότι κάποιος προσπαθεί να ασκήσει εθνική, κοιτάξτε, πολιτική. Δεν ξέρω τις συνθήκες κάτω από τις οποίες έγινε ό,τι έγινε. Ποιες είναι οι συνθήκες? Σας το λέω πολύ δεν απλά. Ξέρω. Δηλαδή, το ξέρετε τον Εχήνο. Αν υπάρχουν, τον ξέρω τον Εχήνο και νομίζω ότι είναι αποκλειστικά μουσουλμανικό έτσι χωριό. Δεν υπάρχουν χριστιανοί εκεί. Έτσι. Εάν λοιπόν δεν υπάρχουν οικογένειες χριστιανικές εκεί, δεν έχει κανένα νόημα η περιφορά. Όχι, εάν υπάρχει έστω και μία, εάν υπάρχει έστω και μία οικογένεια χριστιανών, έχει δικαίωμα και εκείνη να ζήσει την ατμόσφαιρα του Πάσχα στο χωριό της. Έχετε απόλυτο δίκιο. Το λέω ως ενδεικτικό των κινδύνων, των μικρών κινδύνων που επιφυλάσσουν τέτοιες εθνικιστικές πολιτικές. Πάμε τώρα στη Τρόικα. Ναι, πάμε στην Τρόικα εσωτερικού, ναι, και επειδή... και βέβαια το ερώτημα μαζί με το αν όντως υπάρχει Τρόικα εσωτερικού, ναι, είναι ποιες κόκκινες γραμμές θα βάζατε εσείς αν ήσασταν υπεύθυνος για τη διαπραγμάτευση. Βέβαια. Γιατί λοιπόν, το ευρώ πάση θυσία που είπατε πριν, επειδή δημιουργεί απορίες. Είμαι υπεύθυνος για αυτά που λέω και δεν το παίρνω πίσω. Σαφώς. Πιστεύω ότι η Ελλάδα δεν έχει μέλλον εκτός Ευρώπης. Έτσι. Ας τελειώνουμε. Και με το γεωπολιτικό πρόβλημα που αυτή τη στιγμή φαίνεται ότι μπορούμε να αντιμετωπίσουμε, με τη συμπεριφορά της Τουρκίας, με τους πρόσφυγες και τους μετανάστες ενός εκατομμυρίου στα σύνορά μας που το παραδέχτηκε και ο κύριος Τσίπρας ότι πρέπει να βρούμε μια λύση με την Τουρκία. Λοιπόν, αν υποχωρήσουμε ένα βήμα από την Ευρώπη, θα δοθούμε βορρά σε ανεξέλεκτες καταστάσεις. Ο ρόλος της Ελλάδας πρέπει να είναι ένας, κύριε Χατζηνικολάου, να γίνει η βαλκανική υπερδύναμη. Η βαλκανική ευρωπαϊκή υπερδύναμη. Να μην μας περάσει η Αλβανία, να μας περάσει η Βουλγαρία, να μας περάσουν η Ρουμανία. Αυτή τη στιγμή η χώρα μας χάνει έδαφος. Εκεί που αναγνωριζόταν από όλους ως η υπερδύναμη των Βαλκανίων, σιγά σιγά χάνει έδαφος. Και χάνει σιγά σιγά έδαφος γιατί εξασθενεί η οικονομία της, γιατί εξασθενεί η κοινωνία της. Τώρα, το ποτάμι, όπως ξέρετε,
κύριε Χατζηνικολάου, έχει πολύ συγκεκριμένες παρατηρήσεις για όλα τα ζητήματα που συμβαίνουν. Στη Βουλή, στη κοινωνία, στο νομοσχέδιο για την ΕΡΤ, δώσαμε έναν τόμο με παρατηρήσεις. Λοιπόν, σε κάθε νομοσχέδιο. Επιτρέψτε μου να τελειώσω. Ένα λεπτό έχουμε από τον κύριο Καμένο απάντηση. Προφανώς, στο Twitter, προφανώς. Αυτόματη απάντηση. Ναι, ναι. Κύριε Χατζηνικολάου, αυτά που λέει ο καλεσμένος σας δεν έχουν καμία σχέση με διαταγές του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας. Αλίμονο αν διατάσω εγώ την περιφορά του επιταφείου. Α, πήγαν αυθόρμητα δηλαδή φαντάρι και κάνανε... Και κάνανε... Κοιτάξτε, αν η Εκκλησία ζήτησε να κάνει περιφορά, ναι, ναι, και ζήτησε άγημα... Μα τι λέτε τώρα. Στέλνει. Μα τι λέτε τώρα. Στέλνει. Μα τι λέτε τώρα. Στη Θράκη. Δεν στέλνουν στη οι στρατιωτικές μονάδες στη Θράκη. Στη Θράκη. Θέλει κάποιος να πιστέψουμε καταρχήν σήμερα το ο βράδυ. Εκείνος, νομίζω, είπε Ροδόπη, είναι Ξάνθη, νομίζω. Είναι στο Ξάνθη. Νομό Ξάνθης. Κύριε Χατζηνικολάου, στέλνει κάποιος φαντάρους να κάνουν την περιφορά του επιταφείου χωρίς να το γνωρίζει η πολιτική. Αυτό είναι άλλο πρόβλημα τότε. Πάντως, εάν δεν ξέρει, εάν δεν ξέρει πιστούς, το Υπουργείο. Είδα και κόσμο στις φωτογραφίες. Ναι, αλλά είδατε και φαντάρους. Με πολιτικά. Με πολιτικά. Μα σας είπα και πριν, ήταν απόστρατη αξιωματική. Φαντάρι, πάντα υπάρχει άγημα το οποίο αποδίδει τιμέ στον επιτάφιο. Να πάμε αν η Εκκλησία θέμα. Ζήτησε. Κοιτάξτε, θα έχετε το χρόνο πάντως, να το διερευνήσετε. Θα το διερευνήσω, ξέρω, αλλά ο Υπουργός Άμυνας τώρα στο Twitter ξέρω, λέει ότι δεν είναι δική του εντολή. Ναι, αν το αγνοούσε, ακόμα είναι ένα μεγαλύτερο πρόβλημα για την κυβέρνηση. Αν το αγνοούσε, που δεν το αγνοούσε. Γιατί το τέταρτο σώμα στρατού δεν κινείται εάν δεν πάρει άδεια από το Πεντάγωνο. Πάμε στην ουσία των πραγμάτων τώρα. Λοιπόν, πάμε στις κόκκινες γραμμές και στην τρόικα εσωτερικού. Το ποτάμι κάνει συγκεκριμένες υποδείξεις στη Βουλή. Για όλα τα θέματα. Πράγμα που έχει παραδεχτεί δημοσίως και πολλές φορές ο κύριος Τσίπρας μέσα στη Βουλή. Τι γίνεται τώρα. Κάποιοι, επειδή αντιλαμβάνονται ότι δεν μπορούν να αντιμετωπίσουν το ποτάμι, που έχει συγκεκριμένες προτάσεις, και δεν μπορούν να αντιμετωπίσουν το ποτάμι επειδή δεν έχει και παρελθόν, δεν έχει παρελθόν, δεν ήταν με τους προηγούμενους, σου λένε να ρίξουμε μια ρετσινιά. Να τους βάλουμε στο ίδιο κάδρο με τα μνημονιακά κόμματα, με τα κόμματα που ψήφισαν τα μνημόνια. Η αλήθεια όμως είναι απλή. Εμείς δημιουργηθήκαμε μετά τα μνημόνια. Συγγνώμη, επειδή δεν εγώ μπορούμε τα λέω να είμαστε... όλα και μου έρχονται συνεχώς πληροφορίες στο ρεπορτάζ στο ξανθιώτικο, στο xanthinews.gr, το υπογράφει ένας απόστρατος ταξιέρχος και όχι δημοσιογράφος. Ναι. Εγώ οφείλω να το πω και αυτό. Ωραία. Για να προχωρήσουμε έχοντας όλη την εικόνα. Ωραία. Το Τρόικα εσωτερικού λοιπόν είναι ένα κατασκεύασμα επικοινωνιακών εγκεφάλων του ΣΥΡΙΖΑ στην αδυναμία τους να αντιμετωπίσουν το ξεκάθαρο διαφορετικό λόγο του ποταμιού σε αυτά τα οποία κάνουν. Αυτό είναι το ζήτημα. Τώρα, για τις κόκκινες γραμμές που μου λέτε. Υπάρχει μια πολύ μεγάλη κόκκινη γραμμή, κύριε Χατζηνικολάου. Είναι η ανάπτυξη της ελληνικής οικονομίας. Αυτή είναι η μεγάλη κόκκινη γραμμή. Εάν δεν υπάρξει ανάπτυξη, όλη αυτή η συζήτηση που κάνουμε για τις συντάξεις που πρέπει να είναι 300, πρέπει να είναι 350, πρέπει να είναι 500, για τους μισθούς, όλη η συζήτηση που κάνουμε, εάν δεν υπάρχει ανάπτυξη, δεν οδηγεί πουθενά. Το μεγάλο ζήτημα λοιπόν της κυβέρνησης είναι η αδυναμία της να παρουσιάσει στην Ελλάδα αλλά και στην Ευρώπη πάντως ένα αναπτυξιακό πρόγραμμα. Πάντως και με μισθούς των 300 ευρώ και συντάξεις, τι ανάπτυξη να υπάρξει, τι ζήτηση να υπάρξει στην αγορά. Κυρία Χατζηνικολάου, επιτρέψτε μου. Έτσι, μας δίνουν τη δυνατότητα να έχουμε ό,τι συντάξεις θέλουμε και ό,τι μισθούς θέλουμε. Πιστεύετε ότι αυτά τα δύο πράγματα εξασφαλίζουν, είσαστε και επιχειρηματίας, εξασφαλίζουν την ανάπτυξη της ελληνικής οικονομίας? Όχι, υπάρχει μια φοβική κυβέρνηση. Πρέπει να υπάρξει παραγωγή. Έχουμε αλλά και τα, μισή... τα σημερινά στοιχεία, τα είδατε. Είμαστε στο χαμηλότερο κύριε Πρόεδρε, σημείο παραγωγής η θεωρία, μετά από 22 μήνες. Πάντως η θεωρία ότι ο χαμηλός μισθός φέρνει τις επενδύσεις και όχι την βέβαια, ανάπτυξη. Όχι βέβαια. Βλέπουμε στη Βουλγαρία τι όχι γίνεται. Βέβαια. Που έχουν μισθούς 100 δεν και 120 είναι αυτή ευρώ. Η δική μας θεωρία. Δεν είναι αυτή η δική μας θεωρία. Και εμείς απέχουμε από τη λογική ότι οι υπουργοί θα πρέπει να ανεβοκατεβάζουν τους μισθούς είτε γιατί θέλουν και τους διατάζουν από την Ευρώπη, είτε γιατί αυτοί θεωρούν ότι πρέπει να τους αυξήσουν. Οι μισθοί έχουν σχέση, πρέπει να έχουν σχέση με την ανάπτυξη. Και αυτή η κυβέρνηση έχει, και αυτό είναι ένα δομικό πρόβλημα της κυβέρνησης, έχει μία αλλεργία στην υπόθεση της ανάπτυξης. Πέστε μου, εκτός από περίπτερα που προφανώς θα επιτραπούν να ανοίξουν κι άλλα, υπάρχει κάτι άλλο που θα ανοίξει στη χώρα το επόμενο διάστημα, κύριε Χατζηνικολάου? Υπάρχουν τόσα έργα που εγκρεμούν, που σημαίνει κάποιες θέσεις εργασίας. Μπορεί η κυβέρνηση να αποφασίσει ότι πρέπει να κινηθεί? Να σας πω κάτι.
Συγγνώμη, σας κάνω νέα διακοπή. Μου ανοίξατε εδώ θέμα με το... Ναι, αλλά ναι, έχω να προχωρήσουμε τον... στα επόμενα. Έχω από τον συνάδελφο, τον κύριο Ζουπανιώτη, παρέμβαση, ο οποίος λέει ότι η συγκεκριμένη εκκλησία δεν λειτουργήσε ποτέ ως ενορία. Έχει φτιαχτεί για να εξυπηρετεί τις ανάγκες εκκλησιασμού στρατιωτών και κρατικών υπαλλήλων. Βέβαια. Μα δεν είπε κανείς αυτό. Δεν είπε γιατί λειτουργήσε η εκκλησία. Και κύριε η πρώτη περιφορά έγινε το 1965, μου γράφουν εδώ. Κύριε Χατζηνικολάου, είναι σαφές αυτό που είπα. Δεν μιλάμε γιατί λειτουργεί η εκκλησία. Οι εκκλησίες είναι για να λειτουργούν. Έστω και με έναν πιστό, μια εκκλησία μπορεί να λειτουργήσει. Δεν μιλάμε γι' αυτό. Μιλάμε για αυτούς τους ανθρώπους που θεωρούν ότι μπορούν να παίξουν επικοινωνιακά παιχνίδια για να μαζέψουν κάποια ψηφαλάκια εις βάρος του ελληνικού λαού, εις βάρος των μουσουλμάνων και των χριστιανών της Θράκης. Γι' αυτό μιλάμε. Τώρα, έρχεται νέο μνημόνιο. Πού πάμε? Τι θα γίνει? Είπε η κυβέρνηση, λέει το τελευταίο 24ωρο, το είπε σήμερα και ο εκπρόσωπος, ο κύριος Σακελαρίδης, ότι φεύγει από τη λογική της ενδιάμεσης συμφωνίας και πάει να συζητήσει τη συνολική συμφωνία. Είναι αυτή, το καινούριο όραμα αυτό. Αυτή που θα συζητούσε τον Ιούνιο τη φέρνει Μάιο να τη συζητήσει. Συγγνώμη. Πάμε σε νέο μνημόνιο. Επιτρέψτε μου γιατί διευθύνεται... Διότι εδώ θα πάρουμε δανεικά από ό,τι καταλαβαίνω μου, γιατί διευθύνεται δύο εφημερίδες. Μέχρι χθες τι έλεγαν? Ότι πάμε σε μια μικρή συμφωνία. Ενδιάμεση συμφωνία και τον Ιούνιο συζητάμε τα άλλα. Τι άλλαξε και πάμε στο άλλο? Δηλαδή, γιατί κάθε εβδομάδα αλλάζουμε προσανατολισμό σαν ομάδα? Σας είπα και πριν, έχουμε μπει στο γήπεδο, είμαστε μια μικρή ομάδα, αλλά είμαστε μια ομάδα που πρέπει να φέρει ένα αποτέλεσμα. Και αντί να παίξουμε σε ένα συγκεκριμένο σχέδιο, κάθε ημίχρονο, να το πω με όρους ποδοσφαίρου, αλλάζουμε τακτική. Και τώρα λέμε, ξαφνικά πάμε στη μεγάλη συμφωνία. Ποια είναι η μεγάλη συμφωνία? Μπορεί να γίνει μεγάλη συμφωνία χωρίς ρύθμιση του χρέους? Θα είναι οδυνηρό λάθος για τη χώρα να υπογράψει μνημόνιο με τους εταίρους μας, χωρίς να έχουμε λύσει το πρόβλημα του χρέους. Επομένως, λέτε ότι έρχεται μνημόνιο. Εγώ λέω ότι έρχεται μνημόνιο από τη στιγμή που η κυβέρνηση δεν αποφασίζει να πει ξεκάθαρα στον ελληνικό λαό ότι θα κάνουμε αυτές τις μεταρρυθμίσεις, θα πάρουμε αυτά τα λεφτά για να μπορέσουμε να πάμε σε μια μεγαλύτερη συμφωνία για το χρέος. Αυτή είναι η υποχρέωση της κυβέρνησης. Αυτό είχε πει προεκλογικά και σε αυτή τη συμφωνία πρέπει να τηρήσουμε. Αλλά σας είπα, το μεγάλο πρόβλημα της κυβέρνησης είναι η αλλεργία της με τις μεταρρυθμίσεις. Να σας πω κάτι. Και το διαφήμιζε πάρα πολύ ο κύριος Τσίπρας προσωπικά. Ο ΟΑΣΑ. Έτσι. Να κάνουμε τις μεταρρυθμίσεις του ΟΑΣΑ. Ήρθε εδώ. Μας τα είπε. Πήγαμε εμείς εκεί. Μας τα είπε. Τι μεταρρυθμίσεις ζητάει ο ΟΑΣΑ? Τι μεταρρυθμίσεις ζητάει ο ΟΑΣΑ? Τα έχει πει το ποτάμι. Γιατί κάνουν, γιατί βγάζουν και αεροπορικά ταξίδια και κάνουν έξοδα και χαλάνε τον εαυτό τους? Ο ΟΑΣΑ λέει μεταρρυθμίσεις στην παιδεία. Συγκεκριμένες. Και εμείς τι λέμε στην παιδεία? Εμείς λέμε στην παιδεία πάμε 50 χρόνια πίσω. Καταργούμε τα πρότυπα σχολεία, επαναφέρουμε τους φοιτητές τους αιώνιους, καταργούμε τώρα και τα αγγλόφωνα τμήματα γιατί μας ενοχλούν τα αγγλόφωνα τμήματα. Δηλαδή, κλεινόμαστε σε μια ιδεολειψία κάποιων υπουργών, πάμε την παιδεία πίσω, μισό αιώνα πίσω σας είπα, και ταυτόχρονα λέμε να κάνουμε τις μεταρρυθμίσεις του ΟΑΣΑ. Μα αυτά σας ζητάει ο ΟΑΣΑ, να πάει η παιδεία μπροστά. Εν ολίγης, σε σχέση με τις μεταρρυθμίσεις, αυτό που πρέπει να κάνει η κυβέρνηση είναι να αποφασίσει. Υπάρχουν πάρα πολλές συγκεκριμένες λύσεις που τις έχουμε υποδείξει. Να προχωρήσει η χώρα σε μεταρρυθμίσεις. Εάν δεν προχωρήσει η χώρα σε μεταρρυθμίσεις, τα παζάρια για το αν θα είναι 10 ευρώ πάνω ή 10 ευρώ κάτω μία σύνταξη δεν θα έχουν καμία αξία, γιατί σε 1-2 μήνες δεν θα υπάρχει φράγκο ευρώ για να πληρωθεί καμία σύνταξη, κύριε Χατζηνικολάου. Αν σας καλέσει ο Αλέξης Τσίπρας να μπείτε στην κυβέρνηση, θα δεχθείτε ή θα αρνηθείτε? Να μπούμε σε αυτή την κυβέρνηση? Ναι. Βέβαια, δεν θα δεχτούμε. Γιατί? Μα γιατί η κυβέρνηση... Εσείς, προσέξτε. Εσείς εμφανίζεστε ως υπέρμαχος της εθνικής συνεννόησης. Βέβαια. Λέτε να καθίσουν όλοι γύρω από το τραπέζι να συζητήσουμε εθνική, για τη διαπραγμάτευση. Συνεννόηση... Γιατί λοιπόν, αν σας καλέσει ο Πρωθυπουργός να μπείτε στην κυβέρνηση, θα πείτε? Κοιτάξτε, κύριε Χατζηνικολάου, ακόμα και σε λεωφορείο, όταν μπαίνεις, και εγώ μπαίνω, ξέρω ποια είναι η διαδρομή του. Δηλαδή, δεν μπαίνω σε ένα λεωφορείο και λέω να δω που θα με πάει σήμερα. Πρέπει να ξέρεις ποια είναι η διαδρομή του. Η διαδρομή του είναι η Ευρώπη, η διαδρομή του είναι οι μεταρρυθμίσεις, είναι η σύγκρουση με τα συμφέροντα και με το παλιό. Να μπω στο λεωφορείο.
Αυτή εσείς θέλετε να γράφει προς μνημόνιο απ' έξω. Όχι. Θέλω να γράφει τη διαδρομή. Και σας είπα ποια για μένα είναι η διαδρομή. Είναι η αναπτυξιακή... Είπαμε πριν από λίγο όχι, ότι η διαδρομή η αναπτυξιακή είναι... πορεία... Πάμε να πάρουμε τώρα 30-40 δις. Η αναπτυξιακή να πορεία πούμε σε ένα χώρας. Νέο μνημόνιο. Μην προβοκάρετε. Η διαδρομή πρέπει να είναι ανάπτυξη. Αν ο κύριος Τσίπρας έχει σκοπό να φτιάξει μα μια καινούργια κυβέρνηση. Τσίπρας. Μα πώς. Ανάπτυξη αυτό με τι. Με λέει δεν δέχομαι ηφαισιακά μέτρα. Και όλοι του λέτε Ευρώπα στη θυσία. Ναι. Δηλαδή να δεχθεί ό,τι του πούν για να μην χάσουμε το λεωφορείο που λέει προς μνημόνιο. Δεν του λέμε. Εμείς τουλάχιστον δεν του λέμε να δεχτεί. Είπατε Ευρώπα στη θυσία πριν από λίγο. Σας λέω ότι λέμε Ευρώπα στη θυσία, αλλά να ξεκαθαρίσουμε στους Ευρωπαίους ότι για να είναι η Ελλάδα το δυνατό μέλος. Τους είπε δεν θέλω ηφαισιακά μέτρα και δεν το δέχονται. Κύριε Χατζηνικολάου, ποια είναι τα φυσιακά μέτρα. Δεν είναι ηφαισιακό. Δεν είναι ηφαισιακό. Όταν του λένε στην Ευρώπη. Όταν του το λένε να μειώνει για πολλωστή φορά μισθού. Το απλουστεύετε και επιτρέψτε μου. Όταν του λένε στην Ευρώπη όλοι. Οι διανοούμενοι, οι εφημερίδες, οι πολιτικοί. Ξεκαθαρίστε μας εάν θέλετε επενδύσεις. Η Ουγγαρία παίρνει παραπάνω λεφτά από την Ελλάδα από τους Αμερικανούς. Όλες οι χώρες του πρώην, ας το πω έτσι, Ανατολικού Μπλοκ. Ζουν μια άνθηση επενδύσεων. Εμείς δηλαδή γιατί να μην κάνουμε επενδύσεις. Εμείς γιατί να μην προχωρήσουμε σε μια αναπτυξιακή πορεία. Βγήκε ο κύριος Βούτσης, αυτός το είπε το πολύ προσβλητικό. Το πολύ προσβλητικό για πάρα πολλούς Έλληνες εργαζόμενους. Ότι δεν θα γίνουμε τα γκαρσόνια. Τι έχει με τα γκαρσόνια. Δεν θα γίνουμε τα γκαρσόνια της Ευρώπης. Εγώ λοιπόν που έχω πολλούς φίλους γκαρσόνια και ανθρώπους που δουλεύουν και στη λάτζα των εστιατορίων. Και ανθρώπους που είναι εργάτες, τι έχουμε και λέμε δεν θα γίνουμε γκαρσόνια. Γιατί είναι υποτιμητικό το να δουλεύει κάποιος. Είναι υποτιμητικό φαντάζομαι βέβαια. Φαντάζομαι δεν το λέει έτσι όπως λέτε. Έτσι το φαντάζομαι λέει. Ότι εννοεί τι ότι εννοεί. Πρέπει να έχουμε και άλλες παραγωγικές δραστηριότητες. Όχι. Ότι δεν θα είμαστε απλώς το εστιατόριο και το ξενοδοχείο της Ευρώπης. Ποιες είναι αυτές οι παραγωγικές δραστηριότητες. Θα σας πω ένα παράδειγμα. Μα, κύριε, να σας πω ένα κλασικό συγνώμη. Παράδειγμα. Επιτρέψτε μου. Πολύ κλασικό. Όχι, όχι, όχι. Μα δεν με ρωτάτε ποιες είναι. Σας λέω ναυπηγεία. Ναι. Γιατί δεν μας αφήνουν να τα λειτουργήσουμε. Γιατί η Ευρώπη βάζει τέτοιους κανόνες σε ό,τι αφορά τα ναυπηγεία που ουσιαστικά μας απαγορεύει να είμαστε παρόντες. Μάλιστα. Εγώ θέλω λοιπόν να λειτουργήσουμε τα ναυπηγεία. Έτσι. Εγώ θέλω να λειτουργήσουμε τα ναυπηγεία. Τι εννοείται. Είπατε, να σας φέρω ένα παράδειγμα. Ναι, να σας ρωτήσω λοιπόν εγώ, τι εννοείται να λειτουργήσουμε. Να σας πω παράδειγμα. Με τα, υποβρύχια να που έγερναν, μπορούσαμε να κάνουμε τη δουλειά στα ελληνικά ναυπηγεία. Και δεν μας το επέτρεψε η Ευρωπαϊκή Ένωση. Τα ναυπηγεία. Και το ρεπορτάζ μου, όπως ξέρετε, είναι διασταυρωμένο. Ναι. Τα ναυπηγεία λοιπόν πρέπει να λειτουργήσουν στην Ελλάδα. Επομένως, κανείς δεν λέει όχι στα γκαρσόνια, αλλά όχι μόνο γκαρσόνια. Όχι, όχι, όχι. Να έχουμε ελεύθερη επιλογή. Να μπορούμε να κάνουμε και πέντε άλλα πράγματα. Κάποιοι υποψιάζουμε ότι θέλουν να στείλουν τους Έλληνες να είναι γκαρσόνια στην Ευρώπη. Αυτό συμβαίνει ήδη. Αυτό προσπαθούν να κάνουν. Αυτό συμβαίνει ήδη. Αυτό προσπαθούν να κάνουν. Αλλά αυτό γίνεται σε μεγαλύτερο ρυθμό τα τελευταία πέντε χρόνια επί μνημονίων. Προσέξτε. Κάθε μέρα που περνάει, κάποιοι Έλληνες χάνονται. Κάποιοι άνθρωποι που έχουν σπουδάσει εδώ χάνονται και πηγαίνουν στην Ευρώπη να προσφέρουν υπηρεσίες. Κύριε Πρόεδρε, τους έχουμε πληρώσει εσείς με την πολιτική αλλά... που ασκήθηκε τα τελευταία πέντε χρόνια στη χώρα. Μα είναι ξεκάθαρο, κύριε Χατζηνικολάου. Δεν είναι φανερό ότι η πολιτική αυτή έδιωξε τα καλύτερα μυαλά των αφρό της νεολαίας μας στο εξωτερικό. Μα διακόπηκε αυτή η πολιτική. Αυτό λέμε. Διακόπηκε, κύριε Χατζηνικολάου, αυτή η εποχή. Μα του ζητάνε να τη συνεχίσει. Όχι. Λάθος κάνετε. Όχι. Επιταχύνεται η φυγή. Ο ίδιος ο Πρωθυπουργός μου είπε εδώ την περασμένη Δευτέρα ότι του έβαλαν πάλι μπροστά του το mail Χαρδούβελη. Ναι. Σας ρωτώ τι να πότε κάνει. Πότε το βάλαν να το mail υπογράψει. Πότε. Μετά τις 20 Φεβρουαρίου. Μάλιστα, μετά τις 20 Φεβρουαρίου. Και μέχρι τις 20 Φεβρουαρίου που είχαμε όλο το χρόνο και ήταν όλοι γοητευμένοι από την προσωπικότητά του. Γιατί δεν πήραμε αυτά που του λέγαμε εμείς ότι πρέπει να πάρει. Γιατί δεν τα πήραμε. Σας ρωτάω εγώ γιατί δεν πήραμε. Λέτε ότι εκεί έχασε το τρένο. Βέβαια. Έχασε χρόνο, έπαιξε με παιχνίδια εσωκομματικών ισορροπιών, δεν προώθησε πέντε αναγκαία πράγματα και γινόμαστε οι χλέβοι των Ευρωπαίων σε ένα πολύ μεγάλο... Σε ένα τώρα, πολύ, γιατί λέτε σε ένα, δεν μπαίνω στην κυβέρνηση και όταν ζητάτε να γίνει Συμβούλιο Αρχηγών, τι προσδοκάτε η από χώρα, το Συμβούλιο η Αρχηγών χώρα, και ποια κυβέρνηση, η κάτι χώρα πετάξατε στην αρχή της εκπομπής. Θα σας το πω. Η χώρα θέλει δουλειές. Το δεχόμαστε. Είναι ο τίτλος που θέλουμε όλοι, ότι θέλει δουλειές. Σαφές. Λοιπόν, πείτε μου εσείς λοιπόν μία δουλειά
που αυτή η κυβέρνηση έχει βάλει μπροστά. Εδώ ακόμα και οι Κινέζοι παρακαλούν με τον ένα με τον άλλο τρόπο να τελειώσει η εγκρεμότητα με την Κόσκο. Το παρακαλούν. Και ξέρετε ότι οι Κινέζοι το δουλειές, έχουν και εναλλακτική λύση. Αναγκαστικά τα εκχωρώ όλα, δίνω όλα τα ασημικά. Όχι βέβαια. Μπορεί να σημαίνει και αξιοποιώ δημόσια περιουσία. Τι εννοείτε. Αξιοποιώ. Αυτό που λέει ο κύριος Δρίτσας, να δώσουμε τον όλπο στους συνδικαλιστές που να παίρνουν 4-5 χιλιάρικα όσα παίρνουν. Δεν εννοώ καθόλου αυτό. Ναι, εγώ δεν θέλω λοιπόν. Δεν μιλώ για την εγώ περίπτωση θέλω, του λοιπόν, ΟΛΠ. Εγώ θέλω και είμαι ξεκάθαρος. Για την περίπτωση του ΟΛΠ, εγώ θεωρώ ότι πρέπει να προχωρήσει όπως ξεκίνησε. Και ο Πρωθυπουργός αλλά θέλει. Παράδειγμα, θα δοθεί όμως. Αλλά θα παράδειγμα λέω, ιδιωτικοποιήσεις και εκεί πάση θυσία. Θα δίνουμε όλα θυσία στην παραμονή μας στο ευρώ. Δηλαδή δίνουμε και το νερό. Δίνουμε και το ρεύμα, τα δίνουμε βέβαια. Όλα. Όχι βέβαια. Εμείς είπαμε ότι. Υπάρχουν κάποιες κόκκινες γραμμές και ποιες είναι. Είπαμε απόλυτα. Ναι. Ας πούμε για την υψηλή τάση, για το δίκτυο υψηλή τάση που ήθελε να δώσει η προηγούμενη κυβέρνηση, εμείς λέμε όχι. Να ένα πράγμα που είμαστε και με τον κύριο Λαφαζάνη, να το έχετε υπόψη σας. Εμείς λέμε ότι τα δίκτυα δεν μπορούν να δοθούν σε ιδιώτες. Δεν υπάρχει ανταγωνισμός, δεν υπάρχει κανείς λόγος. Και αυτό συμβαίνει και με το νερό. Αυτό συμβαίνει και με την ενέργεια. Αλλά άλλο είναι αυτό και άλλο να έχω αλλεργία σε κάθε πράξη αποκρατικοποίησης. Οι αποκρατικοποίησεις πρέπει να προχωρήσουν. Εκτός αν έχουμε δύο περιπτώσεις. Να σας πω ποιες. Το ένα είναι τα σκάνδαλα. Εάν η κυβέρνηση θεωρεί ότι μια συμφωνία είναι σκανδαλώδης εναντίον του ελληνικού λαού και έχει υπάρξει μια παρασκηνιακή ενέργεια με κάποια συμφέροντα, να τη σταματήσει. Και το δεύτερο είναι αν η κυβέρνηση έχει μια καλύτερη πρόταση. Εάν η κυβέρνηση για κάτι από αυτά που πάμε να τα αποκρατικοποιήσουμε έχει μια καλύτερη πρόταση, ας το κάνει. Αλλά εδώ έχουμε υπουργό, κύριε Χατζηνικολάου, στις αποκρατικοποιήσεις, έναν άνθρωπο που βγαίνει ξεκάθαρα και λέει ότι εγώ δεν πιστεύω στις αποκρατικοποιήσεις. Στην Ευρώπη τη σημερινή λέει δεν πιστεύω στις αποκρατικοποιήσεις. Και πιστεύετε λοιπόν ότι οι Ευρωπαίοι θα πούνε ωραία να συζητήσουμε με αυτή την κυβέρνηση που δεν πιστεύει στις ιδιωτικοποιήσεις και τις αποκρατικοποιήσεις. Να σας πω το μεγάλο πρόβλημα της χώρας αυτή τη στιγμή στη διαπραγμάτευση. Και να μου πείτε ποια είναι η κυβέρνηση που αφήσατε να εννοηθεί στην αρχή της εκπομπής ότι πρέπει να υπάρξει. Θα σας την πω, έχουμε χρόνο. Αλλά να σας πω ποιο είναι το μεγάλο πρόβλημα αυτή τη στιγμή της κυβέρνησης στη διαπραγμάτευση. Αυτή η χώρα είχε μερικούς μεγάλους διαπραγματευτές. Να σας πω μόνο για τους απόντες. Ελευθέριος Βενιζέλος. Αν νόμισα θα πείτε Ευάγγελος Βενιζέλος. Όχι. Ελευθέριος Βενιζέλος. Κωνσταντίνος Καραμαλής. Μας έβαλε στην Ευρώπη. Ανδρέας Παπανδρέου. Τα μεσογειακά ολοκληρωμένα προγράμματα. Θα πείτε και το Σιμίτη. Ποιο... Όχι, είπα τους απόντες. Να σας πω λοιπόν ποιο ήταν ο κύριος Σιμίτης ήτανε ανήκει στους μεγάλους διαπραγματευτές. Να σας πω. Επιτρέψτε μου. Με την είσοδό μας στην Ευρωζώνη. Θα σας απαντήσω για τον κύριο Σιμίτη διεξοδικά. Αλλά επιτρέψτε μου να σας θέσω ένα ερώτημα που ξέρετε την απάντηση και την ξέρει όλος ο κόσμος την απάντηση. Ποια ήταν η μεγάλη δύναμη του Βενιζέλου, του Ελευθέριου, του Κωνσταντίνου Καραμαλή και του Ανδρέα Παπανδρέου? Μία ήταν η δύναμή τους. Πάντα η χώρα μας ήταν μικρή. Πάντα η χώρα μας ήταν μικρή. Ήταν μεγαλύτερη. Τι είχε όμως, κύριε Χατζηνικολάου? Είχε συμμαχίες. Σε αυτές τις τρεις ιστορικές περιόδους είχε συμμαχίες. Και αυτή η κυβέρνηση κατάφερε, και πρέπει αυτή τη στιγμή να απολογηθεί, πώς είμαστε 18 παύλα 1. Πώς μία χώρα δεν είναι μαζί μας. Πώς δεν είναι μαζί μας η Ιταλία. Πώς δεν έχουμε, κάνουν πλάκα στα Facebook. Πώς δεν έχουμε ούτε καν το 12 της Κύπρου στις διαπραγματεύσεις. Πώς καταφέραμε να μείνουμε μόνοι μας και δεν μπορούμε να κερδίσουμε κανέναν εθνικό αγώνα από τη στιγμή που είμαστε απομονωμένοι. Και αυτό πρέπει να έχει μια υπογραφή. Γιατί, όπως καλά θυμάστε, όταν βγήκε αυτή η κυβέρνηση, κάποιοι πανηγύριζαν στο εξωτερικό. Και οι Γάλλοι ακόμα πανηγύριζαν. Και τώρα σηκώνουν όλοι τα χέρια ψηλά και λένε δεν μπορούμε να τα βγάλουμε πέρα με αυτή η κυβέρνηση. Τι σημαίνει? Σημαίνει ότι έχουμε κάνει λάθη πολύ σοβαρά στη σχέση μας με τους Ευρωπαίους και αν δεν αποκατασταθεί ένα κλίμα εμπιστοσύνης, δεν θα μπορέσουμε ποτέ να κερδίσουμε τίποτα από την Ευρώπη. Εάν συνεχίσουμε να κινούμαστε μόνοι μας, θα μείνουμε μόνοι μας μέχρι τέλους. Αυτό είναι το τώρα, μεγάλο πρόβλημα. Είπατε, υπενηχθήκατε πριν κάτι για μια άλλη κυβέρνηση. Παρότι αυτή δεν έχει κλείσει τρεις μήνες. Ναι. Μου κάνει εντύπωση αυτό. Ναι. Γίνεται κάποιο μαγειρίο στο παρασκήνιο? Εγώ... Υπάρχει κάποιο μαγειρίο στο παρασκήνιο? Κύριε Χατζηνικολάου, συνήθως κατηγορούμε για το αντίστροφο. Ότι όλα για μένα είναι δημόσια. Έτσι. Αρνούμε να κάνω μυστικές συναντήσεις και όλα είναι δημόσια. Όχι, σας ρωτώ, ναι, διότι υπάρχει μια συζήτηση εδώ και εβδομάδες
περί οικουμενικής κυβέρνησης. Άφησε και ο κύριος Σαμαράς να εννοηθεί σε μια συνέντευξή του ότι θα ήταν θετικός για τη συμμετοχή της Νέας Δημοκρατίας σε μια... σε ένα τέτοιο σχήμα. Εγώ δεν και ρωτώ πώς γίνεται κάποιο μαγειρίο στο παρασκήνιο. Εάν με ρωτάτε, δεν θεωρώ ότι μια οικουμενική κυβέρνηση, αυτό που έχει ο κόσμος στο μυαλό του το 90 στις αρχές της δεκαετίας. Μήπως ήταν... τίποτα στα κανάλια, στα κόμματα. Επιτρέψτε. Φτιάχνουν κυβερνήσεις πάλι. Γιατί ακούω και διάφορα για τις άδειες των καναλιών. Ανακατεύει πολύ τη σούπα εκεί η κυβέρνηση. Και μήπως ετοιμάζουν καμιά νέα κυβέρνηση τα κανάλια. Κοιτάξτε, ανοίγεται έξυπνα διάφορα θέματα τα οποία έχουν πολύ ενδιαφέρον. Όπως ξέρετε, παρουσία του Πρωθυπουργού στη Βουλή είπα το εξής. Πρέπει να σπάσει το αμαρτωλό τρίγωνο media πολιτική τράπεζες. Σας στηρίζουμε για οποιαδήποτε πρωτοβουλία. Και τον προκαλέσαμε στη Βουλή να φέρει ρυθμίσεις για τα κανάλια, να φέρει ρυθμίσεις για τους εκδότες στο νομοσχέδιο για την ΕΡΤ. Λέγοντας ότι δεν είναι η πρώτη προϋπόθεση να φτιάξουμε την ΕΡΤ χωρίς να ρυθμίσουμε το αμαρτωλό τοπίο των ιδιωτικών μέσων. Το είπαμε. Και είπε ο Πρωθυπουργός στη Βουλή, ενδιαφέρον, να το συζητήσουμε. Δεν το κάνει. Το νομοσχέδιο της ΕΡΤ, όπως ξέρετε, πέρασε χωρίς καμία κουβέντα που να ρυθμίζει τα πράγματα. Ξέρετε, γιατί φοβάμαι ότι η κυβέρνηση δεν θέλει να ρυθμίσει τα πράγματα στον ιδιωτικό χώρο των μέσων μαζικής ενημέρωσης. Για τον ίδιο λόγο που καμία κυβέρνηση δεν θέλει να τα ρυθμίσει. Να σας πω γιατί εγώ. Για να έχει ομήρους τα κανάλια. Έτσι. Γιατί είναι αυτό πολύ πιο εύκολο. Είναι πολύ πιο εύκολο να τραβάει χαρτιά. Αυτό να τραβάει χαρτιά το σιτάρι του. Από το 89 μέχρι σήμερα όλες οι κυβερνήσεις. Μπράβο. Εμείς λοιπόν. Είναι ακόμα όλα τα μέσα ενημέρωσης με προσωρινές άδειες. Ναι. Εμείς λοιπόν. Και αυτό δεν χρειάζεται πολύ εξήγηση. Εμείς λοιπόν και από την εκπομπή σας προκαλούμε την κυβέρνηση να φέρει μια συνολική ρύθμιση του τοπίου των μέσων μαζικής ενημέρωσης. Δεν θα το κάνει. Και δεν το κάνει γιατί προτιμά να πορεύεται με υπουργικές αποφάσεις. Δεν το ξέρετε. Μπορεί και να το κάνει. Θα το δούμε. Είναι τριών μηνών κυβέρνηση. Προς το παρόν δεν το κάνει. Ναι, ήταν περιμένουμε να κρίνουμε. Συγγνώμη, ήταν πρώτη της προτεραιότητα. Ήταν πρώτη της προτεραιότητα. Να ρυθμίσουμε τα πράγματα, να μην υπάρχει διαπλοκή, να μην υπάρχουν δάνεια. Δεν θα προλάβει, λέτε. Θα έχει γίνει η κυβέρνηση που υπενηχθήκατε. Εμείς λοιπόν λέμε. Ποια είναι η κυβέρνηση για την οποία μιλάτε. Θα γυρίσουμε. Αλλά δεν μπορώ να αφήνω αναπάντητα τα έξυπνα καρφιά σας. Και σας έδωσα μια απάντηση για τα μίντια. Τα μίντια πρέπει να ρυθμιστούν καλά, και να ρυθμιστούν ακούτε, με νόμο. Δεν το ακούτε πρώτη φορά τώρα. Όχι, ότι σας θεωρεί ένα τμήμα της κοινής γνώμης ότι είστε το κόμμα που τα κανάλια βοήθησαν. Ναι. Άλλοι λένε ότι είστε το κόμμα του Μέγκα. Άλλοι λένε ότι είστε το κόμμα των εργολάβων. Γιάννη, πάει λένε... ανάλογα, ανά εποχές βρίσκουν ένα καινούριο όνομα. Ανάλογα με το... από τη συγκυρία. Προσέξτε. Δύο στοιχεία για αυτά. Είδατε, και νομίζω ότι δημοσιεύτηκαν, ναι, δημοσιεύτηκαν και στη ΡΙΑΛ, τα στοιχεία του ΕΣΟΥΡΟΥ για την προβολή του Σταύρου Θεοδωράκη και την προβολή του ποταμιού πέρυσι, όσο καιρό ήταν κόμμα. Έτσι, πέρυσι, το 2014, το ποτάμι είχε κατά μέσον όρο 2% του τηλεοπτικού χρόνου των ειδήσεων. 2%! Είχαμε 6,5% σε ευρωεκλογές, είχαμε 2% του τηλεοπτικού χρόνου στα δελτία ειδήσεων και ο αρχηγός του ποταμιού, για να μιλήσω με αυτούς τους όρους, είχε προβολή 5% στο σύνολο των αρχηγών στα κανάλια. Τι σημαίνει αυτό? Τι σημαίνει αυτό? Ότι υποεκπροσωπούμαστε στα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Και να σας πω και κάτι. Και μπορεί να το κάνει οποιοδήποτε. Από εδώ, από αυτούς που μας βλέπουν. Μπορεί να πάρει μια μέρα τις κυριακάτικες εφημερίδες. Πάρτε τις εφημερίδες της προηγούμενης Κυριακής. Πέρα από την πολύ ενδιαφέρουσα σελίδα που είχαμε στη Real News, που δεν πιστεύω ότι μπορεί να πει κάποιος ότι ήταν προϊόν συναλλαγής, έτσι. Από μια μεγάλη αναφορά που είχαμε στην εφημερίδα των συντακτών του Σαββάτου και από μια αναφορά στον Ελεύθερο Τύπο, το ποτάμι ήταν απόν από το Έθνος, ήταν απόν από το Βήμα, ήταν απόν από τα Νέα. Δηλαδή, πώς μας στηρίζουν? Μας στηρίζουν με ένα συμβόλαιο ότι αν πάω για πρόεδρος της Δημοκρατίας, μπορεί και να βάλουν τα μέσα να με στηρίξουν. Προς το παρόν η πραγματικότητα είναι ότι το ποτάμι, σε αντίθεση βέβαια... Τώρα κάντε πλάκα που θα βγει ότι τον κυνηγάνε τα κανάλια. Τα κανάλια μας προβάλλουν πολύ λιγότερο από ό,τι αντιστοιχεί. Θα βγει ότι σας κυνηγάνε τα κανάλια. Σας λέω, αν πιστέψουμε το ΕΣΟΥΡΟΥ, που δεν είναι δικό μας όργανο φαντάζεστε, έτσι. Αν πιστέψουμε το ΕΣΟΥΡΟΥ, το ποτάμι υποεκπροσωπείται στα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Στα ηλεκτρονικά μέσα μαζικής ενημέρωσης. Τώρα, πάμε για την κυβέρνηση.
Είστε έτοιμος. Μετά τις διαφημίσεις θα μάθουμε ποια κυβέρνηση ετοιμάζει το ποτάμι. Έντεκα. Οχτώ. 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 Για ATM, τράπεζες, αλλά και πρακτορία ΟΠΑΠ. Ό,τι και αν ψάχνεις, το βρίσκεις στο... 11-8-8-8. Κλείνω και έρχομαι. Το Σάββατο στην Αγορά. Νίκος Πορτοκάλογλου, Φατμέ. Υπάρχει λόγος σοβαρός. Για πρώτη φορά σε εφημερίδα, δύο συλλεκτικά CD με όλες τις μεγάλες επιτυχίες τους. Πες μου πως είναι ψέμα. Αγορά. Νέα πολιτική και οικονομική εφημερίδα με την υπογραφή του Νίκου Χατζηνικολάου. Για να προχωρήσεις μπροστά, πρέπει πρώτα να κοιτάξεις πίσω. Και όλα αυτά που στην αρχή μοιάζουν με απλές εικόνες, να τα δεις να ζωντανεύουν και να αναβιώνουν μπροστά στα μάτια σου όλη την παραγωγική μας ιστορία. Από τον πυλό, στο μάρμαρο και στο μπαρούτι. Από την ελιά και το λάδι, στο νερό και στο μετάξι. Από το Βόλο στη Λέσβο και από εκεί στο Σουφλί. Από τη Στυμφαλία και τη Δημητσάνα, ως την Τίνο και τη Σπάρτη. Παντού. Ένα ταξίδι που θα σε κάνει να καταλάβεις ότι οι Έλληνες ήξεραν πάντα να αξιοποιούν τους φυσικούς πόρους, να δημιουργούν, να καινοτομούν και τελικά να προχωράνε μπροστά. Αυτό το ταξίδι κάνουμε πάνω από 10 χρόνια τώρα στο Πολιτιστικό Ίδρυμα του Ομίλου Πειραιός. Και σήμερα ξεκινάμε ένα νέο κύκλο για τον πολιτισμό και το περιβάλλον. Μέσα από τα 7 και σύντομα 9 μουσεία μας σε όλη την Ελλάδα, τις πρωτότυπες εκδόσεις, τα ερευνητικά και εκπαιδευτικά προγράμματα, τη βιβλιοθήκη, αλλά και μέσα από το ανεκτήμητης αξίας ιστορικό αρχείο στην Αθήνα. Αυτή είναι η κληρονομιά μας. Αυτή είναι η ταυτότητά μας. Έλα ρε, να κάτσεις στη θέση μου. Μην κουράζεσαι με τη μπακ τσάντα σου. Πάλι τρολάρεις τον κόσμο, Αγισίλα, ε. Κάμε δουλειά σου, Μάρθα. Έλα. Από πού πηγάζει τόση φρεσκάδα? Η δική μας πηγάζει από το Βίκο. Γιατί τα νέα αναψυκτικά Βίκος είναι τα μόνα με φυσικό μεταλλικό νερό. Ζημιά στο σπίτι και ψάχνεις άμεση λύση? Στο 11888 θα βρεις ηλεκτρολόγους, υδραυλικούς, τεχνικούς ανελκυστήρων, αλλά και κλειδαράδες. Ό,τι και αν ψάχνεις, το βρίσκεις στο... 11888. Την Κυριακή με τη Real News. Σωτηρία Μπέλου. Οι ανεπανάληπτες ερμηνείες της σε ένα συλλεκτικό CD. Μαζί. Flashpoint, το καλύτερο live album των Rolling Stones με όλες τις μεγάλες επιτυχίες τους. Και Real Taste, ο πόντος και οι γεύσεις του ταξίδι στη διεθνή κουζίνα και 10 σεφ εμπνέονται από το μαγιάτικο μποστάνι. Real News, η αληθινή εφημερίδα. Για να προχωρήσεις μπροστά, πρέπει πρώτα να κοιτάξεις πίσω. Και όλα αυτά που στην αρχή μοιάζουν με απλές εικόνες, να τα δεις να ζωντανεύουν και να αναβιώνουν μπροστά στα μάτια σου όλη την παραγωγική μας ιστορία. Από τον πυλό, στο μάρμαρο και στο μπαρούτι. Από την ελιά και το λάδι, στο νερό και στο μετάξι. Από το Βόλο στη Λέσβο και από εκεί στο Σουφλί. Από τη Στυμφαλία και τη Δημητσάνα, ως την Τίνο και τη Σπάρτη. Παντού. Ένα ταξίδι που θα σε κάνει να καταλάβεις ότι οι Έλληνες ήξεραν πάντα να αξιοποιούν τους φυσικούς πόρους, να δημιουργούν, να καινοτομούν και τελικά να προχωράνε μπροστά. Αυτό το ταξίδι κάνουμε πάνω από 10 χρόνια τώρα στο Πολιτιστικό Ίδρυμα του Ομίλου Πειραιός.
Και σήμερα ξεκινάμε ένα νέο κύκλο για τον πολιτισμό και το περιβάλλον. Μέσα από τα 7 και σύντομα 9 μουσεία μας σε όλη την Ελλάδα, τις πρωτότυπες εκδόσεις, τα ερευνητικά και εκπαιδευτικά προγράμματα, τη βιβλιοθήκη, αλλά και μέσα από το ανεκτήμητης αξίας ιστορικό αρχείο στην Αθήνα. Αυτή είναι η κληρονομιά μας. Αυτή είναι η ταυτότητά μας. Καλά δεν βλέπεις ότι έχει ανάψει το λαμπάκι? Ακόμη δεν έχεις βάλει βενζίνη, από χθες το λέω. Τι περιμένεις πια? Τώρα πού θα βρεις ανοιχτό βενζινάδικο? Βενζινάδικο. Ανοιχτά βενζινάδικα. Ανοιχτά φαρμακεία. Θέλω και ασπιρίνες για τον πονοκέφαλο. Πλοήγηση στο πλησιέστερο φαρμακείο. Εμείς θα πάμε ψηλά. Απλά της μιλάς και αυτή σε καταλαβαίνει. Επιλέξτε τώρα ένα MLS smartphone ή tablet με τη μοναδική mic. MLS. Ό,τι λες, γίνεται. Μάρθα. Έλα, Γησίλε. Θέλω να μιλήσουμε πολύ σοβαρά για τη σχέση μας. Μη με χωρίσεις, Αγισίλα, εγώ πότε θα γίνω μάνα? Λόλε! Από πού πηγάζει τόση φρεσκάδα? Η δική μας πηγάζει από το Βίκο. Γιατί τα νέα αναψυκτικά Βίκος είναι τα μόνα με φυσικό μεταλλικό νερό. Ζημιά στο σπίτι και ψάχνεις άμεση λύση? Στο 11888 θα βρεις ηλεκτρολόγους, υδραυλικούς, τεχνικούς ανελκυστήρων αλλά και κλειδαράδες. Ό,τι και αν ψάχνεις, το βρίσκεις στο 11888.